Καλησπέρα σε όλους. Χαιρόμαστε πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Περισσότερα από 2.500 άτομα δηλώσατε συμμετοχή από διάφορες περιοχές της Ελλάδας και του εξωτερικού. Και θα ξεκινήσουμε την κουβέντα μας με την παραδοχή ότι όλοι οι γονείς είναι πρωτάρηδες. Δεν γνωρίζουν τι τους περιμένει. Γι' αυτό σήμερα ανοίγει ένας μεγάλος διάλογος για τη θετική γονεϊκότητα, αλλά και τις επιδράσεις που μπορεί να έχει η γονική ιδιότητα στην ψυχική υγεία του παιδιού και του ίδιου του ενήλικα. Να συστηθούμε πριν ξεκινήσουμε. Ονομάζομαι Χριστίνα Παναγιωτάκου. Είμαι υπεύθυνη εκπαιδευτικών προγραμμάτων του Ιδρύματος Ωνάση. Κοντά μας είναι η συνάδελφος από το Τμήμα Εκπαιδευτικών Προγραμμάτων, η Κορίνα Δευτερέου, η οποία είναι και νέα μητέρα, ενώ διευθύντρια του τομέα παιδείας και εκτελεστική διευθύντρια του Ιδρύματος Ωνάση, που εντάσσεται και η σημερινή μας δράση, είναι η κυρία Τσιότσιου. Και έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε την κυρία Περβανίδου, αναπληρώτρια καθηγήτρια αναπτυξιακής και συμπεριφορικής παιδιατρικής στην Ιατρική Σχολή του ΕΚΠΑ και από το 2007 υπεύθυνη της Μονάδας Αναπτυξιακής και Συμπεριφορικής Παιδιατρικής στην πρώτη παιδιατρική κλινική του ΕΚΠΑ, στο χορέμιο ερευνητικό εργαστήρι, στο νοσοκομείο Πέδων Αγία Σοφία. Από το πλούσιο βιογραφικό σας, ενδεικτικά θα αναφέρω, κυρία Περβανίδου, ότι έχετε εκπονήσει διδακτορική διατριβή στη μετατραυματική διαταραχή στρες σε παιδιά και εφήβους. Έχετε μεγάλη διδακτική εμπειρία σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο. Υπήρξατε υπότροφος Fulbright, ενώ τα κλινικά και ερευνητικά σας ενδιαφέροντα περιλαμβάνουν ανάπτυξη και συμπεριφορά του παιδιού, νευροαναπτυξιακές διαταραχές, νευροβιολογία του στρες σε παιδιά και εφήβους, με δεκάδες δημοσιεύσεις σε έγκριτα ελληνικά και ξενόγλωσσα επιστημονικά περιοδικά. Σήμερα θα πιάσουμε το νήμα της γνώσης από την αρχή, από το βρέφος, από τα πρώτα χρόνια της ζωής ενός παιδιού, που είναι καθοριστικά για τη μετέπειτα υγεία και ανάπτυξή του. Η κυρία Περβανίδου θα μας μιλήσει εκτός άλλων για τις βασικές έννοιες της πρώιμης ανάπτυξης, για τα αναπτυξιακά στάδια, αλλά και σε επόμενη διαδικτυακή μας συνάντηση για τη διαχείριση των δύσκολων συνθηκών του εγκλισμού που όλοι βιώνουμε. Και μέσα από το πρίσμα της θετικής γονεϊκότητας θα περάσουμε και σε επόμενους κύκλους διαλέξεων που θα εστιάσουν περισσότερο στην ενήλικα που αναλαμβάνει το ρόλο του γονέα δίχως να έχει καμία προηγούμενη γνώση και εμπειρία. Θα μιλήσουμε για τη θετική γονεϊκότητα μέσα στα διάφορα μοντέλα οικογένειας, για μονογονεϊκές οικογένειες, ανασυσταμένες οικογένειες με τεροθελή αδέρφια, ομόφυλες οικογένειες και για τις κοινές δυσκολίες και ανησυχίες που αντιμετωπίσουν μέσα από την πραγμάτωση του ρόλου τους. Μέσα από αυτά τα διαφορετικά μοντέλα οικογενειών θα μιλήσουμε για τη βάση της θετικής γονεϊκότητας, της γονεϊκότητας που εμπεριέχει τις αξίες που βρίσκονται στο επίκεντρο των δράσεων του Ιδρύματος Ωνάση και αφορούν την ισότητα, τη συμπερίληψη, την αποδοχή και τη συνεργασία. Αυτά από μένα. Κυρία Περβανίδου, ο λόγος σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Παναγιωτάκου, για την εισαγωγή. Αγαπητοί γονείς, μελλοντικοί γονείς, κυρίες και κύριοι, ο γονέας και το παιδί γεννιούνται την ίδια στιγμή. Θα ήθελα και εγώ να σας χαιρετήσω εκ μέρους της κλινικής μου, εκ μέρους της πρώτης παιδιατρικής κλινικής του ΕΚΠΑ, στο νοσοκομείο Πέδων Αγία Σοφία. Είναι ιδιαίτερα μεγάλη χαρά μου για την συνεργασία αυτή και για την ευκαιρία που έχουμε μέσα από τα webinars του Ιδρύματος Ωνάση να αλληλεπιδράσουμε και να μιλήσουμε για τις ευκαιρίες της γονεϊκότητας, για τα παιδιά και για τους γονείς. Τα θέματα του σημερινού webinar είναι ο ορισμός τι είναι η θετική γονεϊκότητα και κάποιες γενικές έννοιες για την πρώιμη ανάπτυξη. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για την εγκεφαλική πλαστικότητα του παιδιού και του γονέα, για τον γονεϊκό εγκέφαλο και φυσικά για τον εγκέφαλο του παιδιού που αλλάζει και μεγαλώνει. Και τέλος, για κάποια αναπτυξιακά ορόσημα. Ενώ στα επόμενα δύο θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε και άλλα θέματα. Να δώσω λίγο το λόγο στην κυρία Δευτερέου, που θα μιλήσει για τους κανόνες της παρούσας συνάντησης. Σας καλησπέριζω και εγώ με τη σειρά μου στο σημερινό webinar. Εγώ θα σας πω κάποιες βασικές οδηγίες για τη διευκόλυνση της διαδικασίας. Όλοι οι συμμετέχοντες έχουν τα μικρόφωνα και τις κάμερες κλειστές καθ' όλη τη διάρκεια της παρουσίασης.
Ωστόσο, υπάρχουν συγκεκριμένα σημεία που θα μπορείτε να θέσετε τα ερωτήματά σας ή τα σχόλιά σας τόσο κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, όσο και στο τέλος αυτής. Ερωτήσεις μπορείτε να απευθύνετε μέσω του chat και θα είναι ορατές στους διοργανωτές. Επίσης, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι το webinar αναμεταδίδεται live στο κανάλι του Ιδρύματος Ωνάσης στο YouTube και θα παραμείνει εκεί διαθέσιμο χωρίς χρονικό περιορισμό και σε δεύτερο χρόνο θα προσθεθούν ελληνική και αγγλική υπότιτλοι. Όσοι παρακολουθείτε μέσω του καναλιού του Ιδρύματος Ωνάσης στο YouTube, έχετε και εσείς τη δυνατότητα να θέτετε ερωτήσεις και σχόλια και μπορείτε να στείλετε και email στο education@onassis.org. Ο συντονιστής της συζήτησης θα απευθύνει προφορικά τις επιλεγμένες ερωτήσεις στην εισηγήτρια. Ο λόγος και πάλι σε εσάς, κυρία Περβανίδου. Να ξεκινήσω αυτή τη διαδικτυακή συνάντηση με κάποιες βασικές διαφάνειες πάνω στις οποίες θα ήταν ιδανικό να συζητήσουμε. Η θετική γονεϊκότητα είναι ένα σκεπτικό, είναι ένας τρόπος μεγαλώματος, ένας τρόπος άσκησης του γονεϊκού μας ρόλου και υπάρχουν πολλοί ορισμοί για αυτήν. Και θα σας παρουσιάσω κάποιους από αυτούς. Η θετική γονεϊκότητα, λοιπόν, είναι η συνεχής σχέση ενός γονέα ή γονέων με ένα παιδί ή παιδιά, που περιλαμβάνει φροντίδα, διδασκαλία, καθοδήγηση, επικοινωνία και την κάλυψη των αναγκών ενός παιδιού, με συνέπεια, σταθερά και ανεφόρον, όπως λέμε. Αν θέλουμε να αναλύσουμε αυτές τις λέξεις που περιλαμβάνει η θετική γονεϊκότητα, τη λέξη φροντίδα, με την οποία εννοούμε την αγάπη, τη συμπόνια, τη στοργή, το δεσμό ουσιαστικά, που όπως θα δούμε και στη συνέχεια δεν είναι μόνο ένα συναίσθημα, είναι μια ολόκληρη νευροβιολογική διαδικασία. Είναι λοιπόν η φροντίδα του παιδιού, είναι η διδασκαλία, που περιλαμβάνει αναπτυξιακά κατάλληλες δραστηριότητες, αναπτυξιακά κατάλληλο παιχνίδι και προσδοκίες αντίστοιχα, πνευματική διέγερση, αυτό που λέμε δηλαδή ένα περιβάλλον πλούσιο το οποίο διεγείρει τον εγκέφαλο του μικρού παιδιού, κοινωνικοποίηση, παρακολούθηση σχολείου και όλη την σχετική διαδικασία της κοινωνικοποίησης και της εκμάθησης. Η καθοδήγηση, στην έννοια της καθοδήγησης περιλαμβάνονται τα αναπτυξιακά κατάλληλα όρια, η πειθαρχία και ο ρόλος του γονέα ως υπόδειγμα. Η επικοινωνία, εδώ περιλαμβάνεται η έκθεση στην ομιλία, το λεξιλόγιο, η ενεργή ακρόαση και ο αμοιβαίος σεβασμός σε αυτό, η κάλυψη των αναγκών, που είναι το πιο αυτονόητο, αλλά δεν υπάρχει πάντα, και περιλαμβάνει την τροφή, το καταφύγιο, τη φροντίδα για υγιεινή, για ιατρική φροντίδα, την οικονομική υποστήριξη και γενικά την δημιουργία ενός ασφαλούς περιβάλλοντος. Αυτές είναι οι 5 βασικές έννοιες που θα έλεγε κανείς ότι περιγράφουν την θετική γονεϊκότητα. Με πιο ευρύς τρόπους μπορεί να πει κανείς ότι η θετική γονεϊκότητα περιλαμβάνει αυτά που είπαμε, την καθοδήγηση, τη διδασκαλία, τη φροντίδα, την ενδυνάμωση, την ανατροφή, την ευαισθησία στις ανάγκες του παιδιού, τη συνέπεια, είναι πάντα χωρίς βία, περιλαμβάνει την τακτική και ανοιχτή επικοινωνία, τη στοργή. Ο θετικός γονέας παρέχει συναισθηματική ασφάλεια, παρέχει αγάπη ανεφόρον, αναγνωρίζει το θετικό του παιδιού του και το λέει, σέβεται το στάδιο ανάπτυξης του παιδιού, επιβραβεύει κατάλληλα τα επιτεύγματα και ανάλογα με την ηλικία, θέτει όρια, πάλι ανάλογα με την ηλικία, δείχνει ενσυναίσθηση, υποστηρίζει τα ενδιαφέροντα του παιδιού και ένας τρίτος ορισμός, πάλι με 5 σημεία, περιλαμβάνει τις έννοιες της αγάπης με ζεστασιά και φροντίδα,
της κατανόησης της ιδιοσυγκρασίας του παιδιού με ευελιξία, ξεκάθαρα όρια και πειθαρχία με μέτρο, προστασία, παροχή ασφαλούς περιβάλλοντος και ευκαιρίες για γνώση και υπόδειγμα, τον ρόλο δηλαδή του γονέα, για κατάλληλη συμπεριφορά και γνώση αυτού. Γιατί μιλάμε για τη θετική γονεϊκότητα? Η γονεϊκότητα είναι πολύ βασική σε όλα τα είδη, αλλά στον άνθρωπο ο γονέας είναι σημαντικός γιατί το παιδί εξαρτάται από αυτόν και η υγεία και η ανάπτυξή του βασίζεται στη γονεϊκή φροντίδα και μάλιστα αυτό συμβαίνει για πολλά χρόνια. Είναι δηλαδή το ανθρώπινο παιδί, είναι εξαρτημένο από την φροντίδα του γονέα. Και δεν είναι μόνο η τεχνική φροντίδα όπως του την παρέχει, είναι και η αλληλεπίδραση μαζί του, η διάδραση, όπως θα δούμε παρακάτω, αλλά και η έκθεση του παιδιού σε πολλά και πλούσια ερεθίσματα. Η θετική γονεϊκότητα συνολικά θα έλεγε κανείς ότι είναι ο καλύτερος και ο πιο αποτελεσματικός τρόπος να φτάσει κάθε παιδί το δυναμικό του. Ο θετικός τρόπος να είναι κανείς γονέας είναι ο καλύτερος τρόπος και ο πιο αποτελεσματικός, έτσι ώστε ακόμα και τα παιδιά υψηλού κινδύνου, όπως λέμε, είτε οι κίνδυνοι αυτοί προκύπτουν από βιολογικούς είτε από εξωτερικούς παράγοντες, να φτάσουν να αναπτύξουν κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο το δυναμικό τους. Σημασία έχει εδώ να καταλάβει κανείς αρχικά αυτό που λέμε το αναπτυξιακό πλαίσιο, τη χρονική στιγμή. Το αναπτυξιακό πλαίσιο που περιλαμβάνει την πρώιμη εγκεφαλική ανάπτυξη, δηλαδή τη διάρκεια της κύησης και τα πρώτα χρόνια της ζωής, είναι καθοριστικό για τη μετέπειτα υγεία και ανάπτυξη του παιδιού. Ένας λόγος είναι ότι στην περίοδο αυτή υπάρχει ταχεία εγκεφαλική ανάπτυξη. Υπάρχει πολύ γρήγορη εγκεφαλική ανάπτυξη, η οποία ξεκινά από την αρχή της σύλληψης, ξεκινά από τη σύλληψη, από την αρχή της εγκυμοσύνης, ως τα πρώτα χρόνια της ζωής. Ο εγκέφαλος, παρότι αναπτύσσεται μέχρι την αρχή της ενήλικης ζωής και πολλές διαδικασίες και μέχρι τη μέση της ζωής και αργότερα, τα πρώτα 5 ή 6 χρόνια είναι η βάση για τη μελλοντική υγεία, μάθηση και γενικά επιτυχία. Αυτό το ξέρουμε από την έρευνα και σε πειραματικά μοντέλα και σε ανθρώπους με πολλές μεθόδους. Υπάρχουν λοιπόν αυτές οι συνδέσεις ανάμεσα στα εγκεφαλικά κύτταρα, οι συνάψεις όπως τις λέμε, οι οποίες διαμορφώνονται με βάση την εμπειρία και την έκθεση σε συγκεκριμένα εξωτερικά ερεθίσματα. Αν βλέπετε καλά αυτό το σχήμα, βλέπει κανείς αυτές τις συνάψεις στη γέννηση, οι οποίες είναι αραιές και λίγες ανάμεσα στα νευρικά κύτταρα. Μέχρι τα 6 χρόνια βλέπετε ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ πλούσιο και σύνθετο δίκτυο με πάρα πολλές συνάψεις, δηλαδή τα νευρικά κύτταρα επικοινωνούν μεταξύ τους με έναν ταχύ λειτουργώντας αυτό το πολύ πλούσιο δίκτυο. Στην ηλικία των 14 βλέπει κανείς ένα λιγότερο αναπτυγμένο δίκτυο. Στην πραγματικότητα υπάρχει διαρκώς ένα φαινόμενο όπου συνεχώς αυξάνονται αυτές οι συνάψεις, δηλαδή αυξάνεται η επικοινωνία μεταξύ τους και ταυτόχρονα κάποιες συνάψεις, κάποιες νευρικές οδοί ευωδώνονται, δηλαδή ενισχύονται και κάποιες άλλες αποπίπτουν. Το ποιες νευρικές οδοί είναι αυτές οι οποίες θα επικρατήσουν και ποιες είναι αυτές οι οποίες δεν θα επικρατήσουν, εξαρτάται από τις εμπειρίες και από την έκθεση. Γι' αυτό λέμε ότι στα πρώτα χρόνια της ζωής, αυτό που μαθαίνει ένα παιδί εντυπώνεται κατά κάποιο τρόπο στον εγκέφαλό του, γιατί η συγκεκριμένη δεξιότητα γράφεται στον τρόπο που επικοινωνούν τα νευρικά του κύτταρα. Συνδέεται δηλαδή με την επικοινωνία των νευρικών κυττάρων και την διαμόρφωση νευρικών οδών, οι οποίες σχετίζονται με τη συγκεκριμένη δεξιότητα. Αυτό συμβαίνει πάρα πολύ έντονα για κάποιες δεξιότητες σε κάποιες χρονικές περιόδους και μετά το παράθυρο αυτό, όπως λέμε, κλείνει. Έτσι, ένα παιδί μπορεί να μάθει μια δεύτερη γλώσσα
μία τρίτη γλώσσα αν εκτεθεί σε αυτήν σε πολύ μικρή ηλικία και πολύ δύσκολα θα το κατακτήσει αυτό μεγαλώνοντας. Κάπως έτσι δρούν και οι εμπειρίες. Εκτός από την έκθεση δηλαδή που συνδέεται με τη μάθηση, η γλώσσα είναι κάτι που το ακούς επειδή εκτίθεσαι, η μάθηση είναι κάτι που μπορεί να το μάθεις σε μικρή ηλικία, κάτι απλό και κατάλληλο και πραγματικά να εγγραφεί στον εγκέφαλό σου. Αντίστοιχα συμβαίνει και με τις εμπειρίες, τις θετικές και τις αρνητικές. Έτσι λοιπόν η έκθεση σε κοινωνικά ερεθίσματα, δηλαδή όταν το βρέφος και το μικρό παιδί προσλαμβάνει πλούσια κοινωνικά και συναισθηματικά ερεθίσματα, διαγράφονται κάπως αυτές οι νευρικές οδοί στον εγκέφαλό του και βοηθούν τη μετέπειτα κοινωνική και συναισθηματική του ανάπτυξη. Όταν αντίθετα υπάρχουν αρνητικές εμπειρίες, πάλι οι κάποιες νευρικές οδοί διαμορφώνονται διαφορετικά με μακροπρόθεσμες συνέπειες στην υγεία του παιδιού. Άρα λοιπόν αυτό το δίκτυο των συνάψεων των νευρικών κυττάρων που επικοινωνούν είναι πάρα πολύ πλούσιο στις μικρές ηλικίες και εξαρτάται σε πολύ μεγάλο βαθμό από το περιβάλλον. Η έρευνα έχει δείξει, όπως είπα και πριν, ότι υπάρχουν συγκεκριμένες χρονικές περίοδοι που τις λέμε και αναπτυξιακά παράθυρα, στη διάρκεια των οποίων τα παιδιά είναι ιδιαίτερα ευαίσθητα στις περιβαλλοντικές επιδράσεις. Αυτό σημαίνει ότι ενώ γενικά υπάρχει ένα δυναμικό το οποίο είναι βιολογικά καθορισμένο, δηλαδή κάποιες δεξιότητες είναι γραμμένες στο γενετικό μας υλικό και θα αναπτυχθούν με ένα συγκεκριμένο τρόπο, ωστόσο σε κάποιες χρονικές περίοδοι υπάρχει η ανάπτυξη αυτή πάβει να εξαρτάται τόσο πολύ από το βιολογικά προκαθορισμένο και είναι ευαίσθητη στα εξωτερικά ερεθίσματα. Εξαρτάται δηλαδή σε μεγάλο βαθμό από το περιβάλλον. Τα διαστήματα αυτά είναι διαφορετικά για κάθε μία από τις δεξιότητες. Είναι διαφορετικά για την ακοή και την όραση, διαφορετικά για τη γλώσσα, όπως θα δούμε και παρακάτω. Ωστόσο, αυτές είναι οι περίοδοι, έχουν περιγραφεί δηλαδή αυτές οι περίοδοι, τα αναπτυξιακά παράθυρα, κατά τις οποίες ο εγκέφαλος του παιδιού είναι πιο ευαίσθητος στις περιβαλλοντικές συνθήκες και άρα στη γονεϊκότητα. Ένα παράδειγμα βλέπει κανείς εδώ στην εικόνα. Καταρχάς, όλες οι δεξιότητες ξεκινούν κάπως να αναπτύσσονται από την προγεννητική περίοδο. Με κίτρινο βλέπουμε τα αισθητηριακά μονοπάτια, την όραση και την ακοή. Στο ροζ είναι ο πρώτος χρόνος της ζωής, που είναι και πάρα πολύ κρίσιμος για τα συγκεκριμένα, δηλαδή για την όραση, την ακοή και για τη γλώσσα. Και εκεί αρχίζουν και οι ανώτερες νοητικές λειτουργίες να διαγράφονται κατά κάποιο τρόπο. Έτσι λοιπόν βλέπετε ότι στην πολύ αρχή, από τη γέννηση, είναι πολύ κρίσιμη η όραση και η ακοή. Έχουν τη μεγαλύτερη ευαισθησία τους. Στη συνέχεια, για να μπορέσει ένα παιδί να μιλήσει, θα πρέπει να ακούσει. Θα πρέπει να εκτεθεί στη γλώσσα. Το αναπτυξιακό αυτό παράθυρο για τη γλώσσα είναι στους πρώτους μήνες της ζωής. Είναι δηλαδή στον πρώτο χρόνο της ζωής. Και το μέγιστό του είναι γύρω στον 6ο με 7ο μήνα. Αν ένα παιδί χάσει αυτό το παράθυρο, αν δηλαδή για κάποιο λόγο γεννηθεί, για παράδειγμα με μία νευροαισθητήρια βαρικοεία ή κάτι άλλο που του στερεί την ικανότητα, την έκθεση στη γλώσσα, στην ακοή, η γλώσσα δεν θα αναπτυχθεί κατάλληλα. Θα μπορέσει να μάθει να μιλάει, αλλά έχοντας χάσει αυτό που λέμε το αναπτυξιακό παράθυρο, που είναι η χρονική περίοδος στην οποία διαμορφώνεται η ανάπτυξη της γλώσσας, θα είναι δύσκολο να φτάσει αυτό που λέμε το δυναμικό του, αυτό που θα έφτανε δηλαδή, αν δεν είχε χάσει αυτό το χρονικό διάστημα, αν είχε εκτεθεί κανονικά στη γλώσσα σε αυτή την περίοδο. Αυτό ισχύει σχεδόν για όλα, δηλαδή η όραση και η ακοή, η γλώσσα, οι νοητικές λειτουργίες, οι κοινωνικές δεξιότητες, η συναισθηματική ρύθμιση. Σχεδόν οι περισσότερες δεξιότητες του παιδιού έχουν το μέγιστο της ευαισθησίας τους, όπως λέμε,
μέσα στα πρώτα 5 χρόνια της ζωής. Το μέγιστο της ευαισθησίας αυτής είναι γύρω στα 2-3 χρόνια και μετά σιγά σιγά αρχίζει και πέφτει και μειώνεται δηλαδή η ευαισθησία. Αυτό αυτομάτως μας δίνει την έννοια του αναπτυξιακού πλαισίου, πού βρισκόμαστε, γιατί είναι σημαντική η γονεϊκότητα και όλες οι επιδράσεις, ειδικά στα πρώτα χρόνια της ζωής. Όπως είπα και προηγουμένως, υπάρχει αυτό το γενετικό δυναμικό, δηλαδή όλοι μας αναπτύσσουμε τα χαρακτηριστικά μας με βάση το γενετικό μας δυναμικό, με βάση κληρονομικούς παράγοντες, οι οποίοι είναι σχετικοί με τις γνωστικές λειτουργίες, την κοινωνικότητα, ορμόνες, νευροδιαβιβαστές και άλλους βιοδείκτες. Αυτό το γενετικό υπόστρωμα, το βιολογικό μας δυναμικό, αλληλεπιδρά με το περιβάλλον, με το πρώιμο περιβάλλον και δίνει τα αναπτυξιακά χαρακτηριστικά των παιδιών και των ανθρώπων και των ενηλίκων στη συνέχεια. Αυτό το περιβάλλον, λοιπόν, δεδομένου ότι το γενετικό μας δυναμικό είναι λίγο πολύ υπάρχει στα γονίδια μας, αυτό το οποίο μπορεί να μεγιστοποιήσει, ας το πούμε έτσι, την ανάπτυξη, να βελτιώσει τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων, είναι οι επιδράσεις του περιβάλλοντος. Και αυτές μπορεί να τις χωρίσει κανείς σε αυτές που αφορούν την ενδομήτρια ζωή και σε αυτές που αφορούν την εξομήτρια ζωή, μετά τη γέννηση. Από τους παράγοντες που αφορούν την κύηση και τους πρώτους μήνες της ζωής, πολύ σημαντικοί είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν γενικά την υγεία της εγγύου. Η προορότητα, η έκθεση σε φάρμακα, σε τοξικές ουσίες, οι διάφορες παθήσεις της κύησης, όπως η προεκλαμψία, ο διαβήτης, όλα αυτά επηρεάζουν το έμβριο και τα αναπτυξιακά χαρακτηριστικά του σε βάθος χρόνου. Αποτελούν δηλαδή, όπως λέμε, παράγοντες κινδύνου για νευροαναπτυξιακά προβλήματα. Υπάρχουν όμως και κάποιοι παράγοντες, οι οποίοι είναι, όπως λέμε, τροποποιήσιμοι. Πέρα δηλαδή από την υγεία της εγγύου, η οποία διασφαλίζεται με μια καλή παρακολούθηση, οι παράγοντες όπως είναι η διατροφή, το κάπνισμα και το αλκοόλ, αυτοί δηλαδή που σχετίζονται με τον τρόπο ζωής, είναι αυτοί που είναι δυνητικά τροποποιήσιμοι και που ξέρουμε σήμερα με πάρα πολλά ερευνητικά δεδομένα ότι σαφώς επηρεάζουν τα αναπτυξιακά χαρακτηριστικά των παιδιών. Άρα η γονεϊκότητα με αυτή την έννοια ξεκινάει από την κύηση, όχι μόνο με την προετοιμασία για το γονεϊκό ρόλο, όχι μόνο με την προετοιμασία του εγκεφάλου του ενηλίκου από τις ορμόνες της κύησης, αλλά και από τον τρόπο ζωής της εγγύου αυτών καθεαυτών. Δηλαδή τη διατροφή, το κάπνισμα, το αλκοόλ, τη χρήση ουσιών, για τα οποία ξέρουμε σήμερα αποδεδειγμένα ότι, για παράδειγμα, μπορεί να αυξάνουν τον κίνδυνο για διαταραχή ελλειμματικής προσοχής, υπερκινητικότητας, για γνωστικά προβλήματα, για συναισθηματικά, για συμπεριφορικά και για διάφορα άλλα. Πάμε τώρα από τη γέννηση και μετά. Από τη στιγμή που θα γεννηθεί ένα παιδί, οι πιο σημαντικοί παράγοντες που επηρεάζουν την ανάπτυξή του και τα αναπτυξιακά του χαρακτηριστικά είναι η διατροφή και το πρώιμο περιβάλλον. Η διατροφή είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντική, αλλά είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν απασχολεί πάρα πολύ τον δυτικό κόσμο. Υπάρχει όμως, υπάρχει υποθρεψία, υπάρχουν κακές συνθήκες σε άλλες περιοχές του κόσμου, οι οποίες πραγματικά σχετίζονται με αρνητική έκβαση στα αναπτυξιακά και γνωστικά χαρακτηριστικά των παιδιών. Το επόμενο είναι ο δεσμός, οι εμπειρίες και τα εκπαιδευτικά ερεθίσματα. Αυτό συνολικά είναι το σημείο εκείνο που μπορεί κάποιος να επηρεάσει την ανάπτυξη ενός παιδιού, που μπορεί να επηρεάσει πραγματικά. Όλα αυτά, η διατροφή ακόμα, αλλά κυρίως ο δεσμός, οι εμπειρίες και τα εκπαιδευτικά ερεθίσματα είναι άμεσα συνδεδεμένα με την άσκηση του γονεϊκού ρόλου
και με τη μακροχρόνια σχέση του γονέα ή των γονέων με το παιδί που μεγαλώνει. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να πω 3 βασικές έννοιες για την πρώιμη ανάπτυξη. Το πρώτο, ότι η ανάπτυξη είναι διάδραση. Η ανάπτυξη είναι διαδραστική διαδικασία. Είναι βασικό στοιχείο της αναπτυξιακής διαδικασίας, προϋπόθεση η διάδραση μεταξύ παιδιών και γονιών ή φροντιστών. Τα μικρά παιδιά αναζητούν την αλληλεπίδραση με εκφράσεις, χειρονομίες, φωνούλες, μπαμπαλίσματα και οι ενήλικες ανταποκρίνονται σε αυτά. Στην απουσία ή ακαταλληλότητα τέτοιων αντιδράσεων, η αρχιτεκτονική του εγκεφάλου διαμορφώνεται διαφορετικά και αυτό έχει συνέπειες στη μάθηση και τη συμπεριφορά. Η δεύτερη βασική έννοια είναι ότι παρότι μιλάμε για κινητική ανάπτυξη ή νοητική ανάπτυξη ή γλώσσα, στην πραγματικότητα όλα τα χαρακτηριστικά αυτών των παιδιών είναι άρρηκτα διαπλεκόμενα στον εγκέφαλο. Και η μάθηση, η συμπεριφορά, η σωματική και η ψυχική υγεία είναι αλληλοδιαπλεκόμενες στη διάρκεια της ζωής. Όταν παρεμβαίνουμε σε έναν τομέα, επηρεάζουμε και τους άλλους. Και η τρίτη βασική έννοια είναι ότι οι αντίξωες εμπειρίες οδηγούν σε αλλαγές στη δομή και στη λειτουργία του εγκεφάλου. Αυτό το ξέρουμε σήμερα, υπάρχει πάρα πολλή έρευνα πάνω σε αυτό, ότι οι δύσκολες εξωγενείς καταστάσεις, οι αντιξωότητες, η κακοποίηση, το ψυχολογικό τραύμα οδηγούν σε νευροβιολογικές αλλαγές στον εγκέφαλο και στο σώμα που συνδέονται με αυτές τις εμπειρίες. Επιδρούν δηλαδή στο παιδί με έναν βιολογικό τρόπο και επηρεάζουν τα συστήματά του, προδιαθέτοντάς το για μετέπειτα προβλήματα ψυχικής υγείας στην ενήλικη ζωή του και αυξάνοντας τον κίνδυνο για προβλήματα στη μάθηση, στη συμπεριφορά, αλλά και στη σωματική υγεία στη μετέπειτα ζωή του. Εδώ ολοκληρώνεται η εισαγωγική παρουσίαση για τις βασικές αρχές της ανάπτυξης και την έννοια της γονεϊκότητας και είναι ώρα, νομίζω, να περάσουμε σε ερωτήσεις. Ακριβώς, κυρία Περβανίδου. Επιλέξαμε κάποιες ενδεικτικά να σας θέσουμε, που είναι και αρκετά επίκαιρες. Για παράδειγμα, θα θέλανε να μας συμβουλέψετε πώς εν μέσω πανδημίας και λοιπόν περιορισμών μπορούμε να προσφέρουμε σε παιδιά 3 έως 6 ετών αυτή την πνευματική διέγερση στην οποία αναφερθήκατε. Γενικά, όπως είπα και προηγουμένως, υπάρχει, ναι, είναι η πνευματική διέγερση, αλλά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ποτέ το κομμάτι της κοινωνικής και συναισθηματικής ανάπτυξης, που είναι το πιο βασικό για τις μικρές ηλικίες. Η περίοδος αυτή είναι πραγματικά δύσκολη και είναι δύσκολο να πλουτίσει ένα παιδί τις εμπειρίες του εκτός του χώρου του σπιτιού. Επίσης, είναι μεγάλος ο κίνδυνος υπερχρήσης των ψηφιακών μέσων, τα οποία τα χρησιμοποιούμε και στην κανονική εκπαίδευση και έτσι κι αλλιώς έχουν μπει στη ζωή μας, δίνοντας ευκαιρίες, αλλά ταυτόχρονα κάνοντας και κακό σε πράγματα όπως είναι ο ύπνος, η κοινωνικότητα, η γενικότερα η υγεία με τη μείωση της άσκησης κτλ. Εφόσον δεν μπορούμε να προσφέρουμε πάρα πολύ ευκαιρίες για εμπλουτισμένα ερεθίσματα σε χώρους εκτός σπιτιού, αυτό που είναι βοηθητικό είναι το να προσφέρει κανείς τέτοιες εμπειρίες μέσα από την διάδραση. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο γονέας θα πρέπει να ξοδεύει όλο του το χρόνο με το παιδί του, αλλά ο χρόνος αυτός έχει σημασία το πώς καταναλώνεται. Δηλαδή, αυτές είναι κάποιες αρχές βέβαια που θα συζητηθούν και στην επόμενη ενότητα. Η ανάγνωση στα μικρά παιδιά, το κατάλληλο παιχνίδι, δηλαδή ένα παιχνίδι προσποίησης ή ένα παιχνίδι όχι μόνο σε υπολογιστή, η συζήτηση, ο διάλογος, η προσέγγιση ξεκινάει στα παιδιά κυρίως όταν πιάνουμε εμείς το παιδί από τα ενδιαφέροντά του,
Δηλαδή, ξεκινάει ο γονιός πλησιάζοντας το παιδί και στη συνέχεια πάνω σε ένα θέμα ξεκινώντας από αυτό το θέμα, μπορεί να το αναπτύξει και να έρθει σε μία συζήτηση, σε ένα διάλογο, μπορεί να διηγηθεί, μπορεί να δει μαζί του ένα βιβλίο. Γενικά, για αυτή την περίοδο θέλει πάρα πολύ προσοχή το θέμα της οθόνης και των ηλεκτρονικών παιχνιδιών, για αυτονόητους λόγους. Σημασία έχει η άσκηση και σημασία έχει και ο χρόνος ουσιαστικής συζήτησης με τα παιδιά μέσα από την ανάγνωση ή το διάλογο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να πω σε όλους τους συμμετέχοντες ότι δεν θα αφήσουμε αναπάντητα ερωτήματα, θα τα κωδικοποιήσουμε και θα φροντίσουμε να ανέβουν στην ιστοσελίδα του προγράμματος ό,τι δεν προλάβουμε να απαντήσουμε. Σας θέτω ενδεικτικά άλλες 2 ερωτήσεις. Τα αναπτυξιακά παράθυρα είναι τα λεγόμενα αναπτυξιακά άλματα? Η λέξη αναπτυξιακά παράθυρα σημαίνει μια χρονική περίοδο στην οποία ο εγκέφαλός μας έχει ιδιαίτερη ευαισθησία ως προς μια αναπτυξιακή δεξιότητα. Δηλαδή, αναπτυξιακό παράθυρο για τη γλώσσα είναι, ας πούμε, οι πρώτοι μήνες της ζωής και γενικότερα ο πρώτος χρόνος της ζωής. Άρα, είναι μια χρονική περίοδος το αναπτυξιακό παράθυρο. Και κάθε αναπτυξιακό παράθυρο αφορά μια δεξιότητα. Όταν λέμε το παράθυρο, είναι η περίοδος μέγιστης ευαλωτότητας, μέγιστης ευαισθησίας του εγκεφάλου ως προς τη συγκεκριμένη δεξιότητα. Τα αναπτυξιακά άλματα δεν είναι μια επίσημη ορολογία. Αν θέλει κάποιος να με ρωτήσει κάτι πιο συγκεκριμένο. Δεν έχουμε κάποιες διευκρινήσεις, οπότε θα προχωρήσω σε επόμενη ερώτηση. Όσον αφορά τα υιοθετημένα παιδιά, δηλαδή που στερήθηκαν ερεθίσματα στην αρχή της ζωής τους, πώς επηρεάζει τις ορμόνες του στρες και τι μπορεί να γίνει αργότερα για να έρθει ένα παιδί σε ισορροπία και να μην είναι επιθετικό, στρεσερισμένο? Υποθέτω ότι ο ενδιαφερόμενος το ρωτάει έχοντας κάποια προσωπική εμπειρία. Ναι. Τα υιοθετημένα παιδιά είναι μια δύσκολη ιστορία και δυστυχώς υπάρχουν τεκμήρια από αυτή τη μεγάλη μελέτη που ξεκίνησε από τα παιδιά που μεγάλωσαν στο Ίδρυμα στο Βουκουρέστι, τα οποία μείνανε για πάρα πολύ καιρό σε ιδρύματα. Έχει σημασία για τα παιδιά, ας πούμε, η ιδρυματοποίηση σίγουρα δρά αρνητικά στην ανάπτυξη και έχει φανεί ότι επηρεάζει κυρίως τη γλώσσα, το λόγο, και στην έκφραση και στην κατανόηση, τις κοινωνικές δεξιότητες και τις νοητικές λειτουργίες όμως. Στα ιδρύματα δεν είναι μόνο ότι δεν υπάρχει η έκθεση σε ένα εμπλουτισμένο περιβάλλον, όπως λέμε, είναι ότι δεν υπάρχει και αυτό το κοινωνικό επικοινωνιακό το οποίο λείπει, δηλαδή ο δεσμός τόσο πολύ. Τα παιδιά τα οποία μεγαλώνουν σε ανάδοχες οικογένειες έχουν πολύ πολύ καλύτερη εξέλιξη σε σχέση με τα παιδιά τα οποία μεγαλώνουν σε ιδρύματα. Γενικά η υιοθεσία αποτελεί παράγοντα κινδύνου για αναπτυξιακά προβλήματα και για προβλήματα συμπεριφοράς. Σημασία έχει και ο χρόνος, δηλαδή παρότι λέμε ότι τα πρώτα χρόνια της ζωής είναι κρίσιμα, αν ένα παιδί μπει νωρίς σε μια οικογένεια, οι κατάλληλες παρεμβάσεις μπορεί να βοηθήσουν σε μεγάλο βαθμό στο να ανατραπεί αυτή η ελλειπής έκθεση κατά κάποιο τρόπο. Αν επίσης είναι σε ανάδοχη οικογένεια, είναι πολύ καλύτερο από το να είναι σε ίδρυμα. Γενικά όμως, σαφώς, ένα υιοθετημένο παιδί ενέχει τους κινδύνους όχι μόνο των φτωχών κοινωνικών και γνωστικών ερεθισμάτων, αλλά ενέχει και παράγοντες κινδύνου που σχετίζονται και με την ίδια την υιοθεσία. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί να προέρχεται από εγκυμοσύνη υψηλού κινδύνου, από έφηβες, από ομάδες που έχουν δυσκολίες αυτές καθεαυτές. Και αυτό μπορεί να έχει και έναν κίνδυνο πέρα, δηλαδή, από τις πρακτικές της έλλειψης γονεϊκότητας τα πρώτα χρόνια της ζωής. Τώρα, ο καλύτερος τρόπος, όσο πιο νωρίς, τόσο το καλύτερο. Όσο πιο νωρίς μπει ένα παιδί σε οικογένεια, τόσο το καλύτερο. Και σίγουρα μπορεί σε πολύ μεγάλο βαθμό πολλά πράγματα να ανατραπούν, αρκεί αυτό να γίνει με κατάλληλο τρόπο και όσο πιο νωρίς γίνεται. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ.
Θα κωδικοποιήσουμε τις ερωτήσεις που έχουμε λάβει, είναι αρκετές, και προτείνω να προχωρήσουμε στη δεύτερη ενότητα, για να δώσουμε χρόνο και στην υπόλοιπη παρουσίαση. Ωραία. Λοιπόν, η επόμενη ενότητα περιλαμβάνει το θέμα της εγκεφαλικής πλαστικότητας, όχι μόνο στο παιδί, αλλά και στο γονέα. Η γονεϊκότητα, λοιπόν, είναι η πιο παλιά κοινωνική συμπεριφορά στη γη. Η γονεϊκότητα σε όλα τα είδη, όχι μόνο στον άνθρωπο, είναι η πιο κρίσιμη διαδικασία για την επιβίωση και τη συνέχιση της ζωής. Είναι η μόνη κοινωνική συμπεριφορά που τη συναντάμε σε όλα τα ζωικά είδη και είναι εξελικτικά διατηρούμενη. Υπάρχει από πάντα, είναι απαραίτητη για τη συνέχιση της ζωής. Μπορεί να αφορά μητέρες ή πατέρες, μητέρες και πατέρες μαζί ή σε κάποια είδη συλλογικό μεγάλωμα παιδιών. Και είναι η διαδικασία με τη μεγαλύτερη εγκεφαλική πλαστικότητα, όχι μόνο στο παιδί όπως συζητήσαμε, αλλά και στον ενήλικα. Η ιδέα για την βιολογική βάση της γονεϊκότητας ξεκίνησε από ένα πείραμα το 1935, που ίσως κάποιοι το γνωρίζετε, το γνωστό πείραμα του Λόρεντς, ο οποίος ήταν ζωολόγος και παρατήρησε ότι όταν χώρισε τα αυγά της χήνας και τα μισά τα έβαλε με τη μητέρα τους και τα άλλα μισά κοντά του, και όταν ήρθαν στη ζωή τα χινάκια, αυτά που ήταν με τη μητέρα τους άρχισαν να ακολουθούν τη μητέρα τους και αυτά που πρώτα είδαν τον Λόρεντς ακολουθούσαν τον ίδιο. Αυτό ήταν ένα πείραμα. Μετά τα μπέρδεψε ξανά όλα μαζί, τα έβαλε σε ένα κουτί και τα άφησε. Και τα μισά ακολούθησαν τη μητέρα τους και τα άλλα μισά ακολούθησαν τον Λόρεντς. Αυτός λοιπόν υπέθεσε έτσι ότι ο δεσμός, η γονεϊκότητα έχει ένα βιολογικό στοιχείο και ότι γενικά αναπτύσσεται δεσμός με το πρώτο μεγάλο κινούμενο αντικείμενο, είπε ο Λόρεντς, που συναντάν μετά τη γέννησή τους. Αυτό το ονόμασε imprinting και για αυτή του την ανακάλυψη το 1973 πήρε το Νόμπελ Ιατρικής ή Φυσιολογίας. Το 1950, γύρω τότε που πολλές οικογένειες, ειδικά στην Αγγλία, μεγάλωναν τα παιδιά τους σε οικοτροφία, ο Μπόλμπι, ένας γιατρός, ο οποίος ασχολήθηκε με βάση τη δική του εμπειρία πρωτίστως με το θέμα της γονεϊκότητας, διατύπωσε την πολύ γνωστή σε όλους μας θεωρία του δεσμού. Είπε λοιπόν ότι το βρέφος αλληλεπιδρά με τη μητέρα, παρέχοντας μηνύματα που εκφράζουν τις ανάγκες και τα συναισθήματά του. Από το πώς αντιδρά η μητέρα, μαθαίνει το βρέφος κατά πόσο μπορεί να στηριχτεί σε εκείνην για ασφάλεια και παρηγοριά. Μίλησε λοιπόν για το δεσμό ή προσκόλληση, το attachment. Και είπε ότι το βρέφος έχει ανάγκη να αναπτύξει συναισθηματικό δεσμό με 1-2 σημαντικά πρόσωπα, τα οποία θα το προστατεύουν από τον κίνδυνο. Και πάνω σε αυτό ήρθε η θεωρία της ασφαλούς βάσης, όπου το βρέφος χρησιμοποιεί τη διαθεσιμότητα της μητέρας του ως ασφαλή βάση για να εξερευνήσει το περιβάλλον και να δοκιμάσει τις νέες δεξιότητες. Να εξερευνήσει δηλαδή το στενό του και το μεγαλύτερο αργότερα περιβάλλον του. Η ασφαλής προσκόλληση κυρίως σημαίνει ότι η μητέρα είναι αξιόπιστη, υποστηρικτική, ευαίσθητη, συνεπής. Η ανασφαλής προσκόλληση, όταν δηλαδή ο δεσμός αυτός δεν γίνεται καλά, δεν υπάρχει καλή σύνδεση, συνδέεται με τον απορριπτικό ή αποφευκτικό δεσμό, όταν η μητέρα αντιδρά με θυμό ή τιμωρία, τον αγχώδη ή αμφιθυμικό, όταν δεν είναι σταθερά διαθέσιμη, και τον αποδιοργανωμένο, όταν η μητέρα είναι απρόβλεπτη, έχει κακή φροντίδα ή έχει δικά της προβλήματα ψυχικής υγείας. Τα τελευταία χρόνια στην εποχή μας φάνηκε ότι οι θεωρίες του δεσμού έχουν πραγματικά βιολογική βάση, όπως υπέθεσε ο Λόρεντς πριν από πολλά χρόνια. Και αυτό έχει φανεί με πολλές μελέτες και νευροβιολογικές και νευροαπεικονιστικές. Το φαινόμενο αυτό της σύνδεσης του βρέφους με το γονέα το λέμε βιοσυμπεριφορικό συγχρονισμό. Βιοσυμπεριφορικός συγχρονισμός δηλαδή είναι η αμοιβαία ανταλλαγή ερεθισμάτων ανάμεσα στο γονέα και στο βρέφος.
Αυτό γίνεται με τη φωνή του γονέα και του βρέφους, με το κλάμα από την πλευρά του βρέφους, με το άγγιγμα. Ο δεσμός αυτός και η συνεχής ανταλλαγή ερεθισμάτων φαίνεται ότι ενισχύει ειδικά εγκεφαλικά μονοπάτια μέσω του λεπτού συντονισμού του εγκεφάλου του γονέα με αυτόν του βρέφους. Στην πραγματικότητα υπάρχει μία αμοιβαία προσαρμογή του βρέφους στη γονεϊκότητα και του γονέα στη συμπεριφορά του βρέφους. Αυτή η ταυτόχρονη καλωδίωση ή συγκαλωδίωση, όπως τη λέμε, του εγκεφάλου και της συμπεριφοράς του γονέα και του βρέφους σε μία μονάδα, μία συγχρονική μονάδα, αυτό ισχύει για τους πρώτους μήνες της ζωής κυρίως, υποστηρίζει την εγκεφαλική ανάπτυξη και ενισχύει τις κοινωνικές δεξιότητες του βρέφους. Δεν είναι δηλαδή μόνο το πώς φροντίζει και το πώς συνδέεται. Υπάρχει ένας ολόκληρος μηχανισμός, υπάρχει μια ολόκληρη επιστήμη που έχει αποδείξει ότι η επαφή μέσα από το άγγιγμα, μέσα από το σώμα, μέσα από τη φωνή είναι αυτή που φτιάχνει το δεσμό. Ελπίζω να μην είναι πολύ κουραστικά αυτά τα στοιχεία, αλλά θεωρώ ότι είναι ενδιαφέροντα. Φαίνεται ότι σήμερα έχει φανεί ότι υπάρχουν στον εγκέφαλο του νέου ενήλικα που γίνεται γονέας, φαίνεται ότι ενεργοποιούνται κάποια δίκτυα, που τα λέμε τα δίκτυα της γονεϊκότητας. Αυτά τα δίκτυα της γονεϊκότητας ανήκουν σε αυτό το ευρύτερο σύστημα που το λέμε κοινωνικό εγκέφαλο. Ο κοινωνικός εγκέφαλος περιλαμβάνει πολλές περιοχές και πολλά και άλλα δίκτυα, κάποια από τα οποία είναι το λεγόμενο εγκεφαλικό δίκτυο της κινητοποίησης και της αμοιβής. Είναι δηλαδή αυτό που δίνει στο γονέα τη χαρά της γονεϊκότητας και τον κινητοποιεί στον γονεϊκό του ρόλο. Είναι το δίκτυο της ενσυναίσθησης, όπου εδώ παίζει βασικό ρόλο αυτή η γνωστή ορμόνη, η οκιτοκίνη, που συνδέεται με την κύηση και τη γαλουχία. Είναι το δίκτυο της ενσωματωμένης προσομοίωσης με τους κατοπτρικούς νευρώνες, το δίκτυο της νοητικοποίησης, της συναισθηματικής ρύθμισης και η αμυγδαλή, που είναι μια εγκεφαλική περιοχή που συνδέεται με την εγρήγορση της μητέρας, η οποία έχει αγωνία για να προσέξει το μικρό της παιδί βήμα-βήμα. Έτσι λοιπόν όλα αυτά τα στοιχεία, όλα αυτά τα δίκτυα που κάνουν τον κοινωνικό εγκέφαλο φαίνεται ότι ενεργοποιούνται στο νέο ενήλικα. Έχει φανεί λοιπόν ότι εκτός από την εγκεφαλική πλαστικότητα που συμβαίνει στο βρέφος, μία άλλου είδους εγκεφαλική πλαστικότητα υπάρχει και στον νέο ενήλικα από τη στιγμή που γίνεται γονέας. Αυτό στις γυναίκες, στις μητέρες, προετοιμάζεται από τις ορμόνες της κύησης και του τοκετού. Οι ίδιες ορμόνες βέβαια υπάρχουν και στους άντρες σε μικρότερες ποσότητες και φαίνεται ότι και εκεί ενεργοποιούνται αντίστοιχα. Ο δεσμός λοιπόν, όπως είπαμε, βασίζεται σε αυτά τα μικρά πολυδιάστατα σήματα μεταξύ γονέα και βρέφους, βασίζεται στη μνήμη και γίνεται μέσω του λεπτού συντονισμού του εγκεφάλου του γονέα με τα εισερχόμενα ερεθίσματα από το βρέφος. Στον άνθρωπο, όπως είπαμε, είναι πολύ μεγάλη αυτή η περίοδος. Αυτή η ευαίσθητη περίοδος της εγκεφαλικής ανάπτυξης είναι μεγάλη. Και υπάρχει μια συνεχής αναδιοργάνωση των δικτύων βάσει των προηγούμενων εμπειριών. Υπάρχουν μελέτες που έχουν αναδείξει, μάλιστα, και μητρικά και πατρικά γονεϊκά δίκτυα. Ενεργοποίηση δηλαδή διαφορετικών δικτύων στον εγκέφαλο. Έτσι φαίνεται ότι το μητρικό δίκτυο, και όντας η μητέρα σχεδόν τις περισσότερες φορές ο πρωταρχικός φροντιστής, έχει κυρίως μία συναισθηματική βάση. Υπάρχει δηλαδή κυρίως μία συναισθηματική επεξεργασία και έχει προηγηθεί η ευαισθητοποίηση από τις ορμόνες της κύησης. Το δίκτυο αυτό σχετίζεται πιο πολύ με την εγρήγορση. Η εγρήγορση εδώ είναι η αγωνία για την επιβίωση του βρέφους, ειδικά για τα μικρά παιδιά. Όσες μητέρες έχουν μικρά παιδιά ή θυμούνται την εποχή που τα παιδιά τους ήταν μικρά, νομίζω ότι μπορούν να καταλάβουν τι εννοούμε συνεχή εγρήγορση.
την αμοιβή, το δίκτυο της αμοιβής, που είναι αυτή η χαρά, η ευχαρίστηση, η αμοιβή που σου δίνει η γονεϊκότητα, και την κινητοποίηση. Φαίνεται ότι το πατρικό δίκτυο, το οποίο είναι σε πολλές περιπτώσεις επίσης ένα δίκτυο του δευτερεύοντα φροντιστή κατά κάποιο τρόπο, σχηματίζεται με βάση την εμπειρία, κυρίως μέσω της αντιληπτικής αναπαράστασης της κατάστασης του βρέφους. Σχετίζεται με την κοινωνική κατανόηση, όχι δηλαδή τόσο με τη συναισθηματική επεξεργασία, όσο με την κατανόηση της κοινωνικής κατάστασης. Και φαίνεται ότι ενισχύεται σημαντικά από το χρόνο που διατίθεται για την επαφή με το παιδί. Μελέτες σε πατέρες πρωταρχικούς φροντιστές με συντρόφους άνδρες φαίνεται ότι ενεργοποιεί και τα δύο δίκτυα. Δηλαδή, σε πατέρες πρωταρχικούς φροντιστές έχει φανεί ότι ενεργοποιούνται στοιχεία και του μητρικού και του πατρικού δικτύου και μάλιστα ότι αυτά τα δύο δίκτυα επικοινωνούν και μεταξύ τους. Δηλαδή, έχει κάπως αναπτυχθεί και ένας τρόπος που επικοινωνούν αυτά τα δύο μεταξύ τους. Αυτό κι αν είναι εγκεφαλική πλαστικότητα στο νέο ενήλικα. Η γονεϊκότητα στο σύνολό της, μέσω της ενεργοποίησης των εγκεφαλικών δικτύων, των γονεϊκών δικτύων στον εγκέφαλο και μέσω του διαρκούς βιοσυμπεριφορικού συγχρονισμού, φαίνεται ότι ενισχύει την κοινωνική συναισθηματική ανάπτυξη του παιδιού, κυρίως. Βασικά ενισχύει όλους τους τομείς της ανάπτυξης του παιδιού, κυρίως όμως ενισχύει την κοινωνική και συναισθηματική ανάπτυξη. Ρυθμίζει τα ανώριμα συστήματα του βρέφους, αυτή η αλληλεπίδραση γονέα και παιδιού. Τα συστήματα αυτά είναι το σύστημα του στρες, το βιολογικό κυρκάδιο ρολόι, η προσοχή και άλλα, τα οποία είναι ανώριμα στο βρέφος, αλλά αυτή η συνεχής αλληλεπίδραση με τον φροντιστή βοηθάει στο να ρυθμιστούν αυτά τα ακόμα ανοργάνωτα και ανώριμα συστήματα. Τα ρυθμιστικά στοιχεία είναι η θερμότητα του δέρματος, τα απτικά και οσφρητικά ερεθίσματα, η καρδιακή ρυθμή, ο θυλασμός, το άκουσμα της φωνής, ο τόνος της φωνής, οι εκφράσεις του προσώπου, οι χειρονομίες και τα βιολογικά στοιχεία που είναι η έκρηση της οκιτοκίνης, που είναι η ορμόνη του δεσμού και της γονεϊκότητας. Και τι εννοούμε κοινωνική συναισθηματική ανάπτυξη και γιατί αυτή είναι σημαντική. Είπαμε ότι η γονεϊκότητα, η στενή επαφή, η συγκαλωδίωση του γονέα με το παιδί στους πρώτους μήνες της ζωής επηρεάζει όλους τους τομείς της ανάπτυξης, περισσότερο όμως την κοινωνική συναισθηματική ανάπτυξη. Τι είναι αυτή η κοινωνική συναισθηματική ανάπτυξη? Ξεκινάει στα μικρά βρέφη από το λεγόμενο κοινωνικό χαμόγελο, που είναι η ανταπόκριση του βρέφους στο χαμόγελο του φροντιστή. Βοηθάει να αναπτυχθεί η βλεμματική επαφή, το παιχνίδι, η μίμηση των εκφράσεων, η μίμηση του προσώπου. Αυτά είναι κάποια πρώτα σημάδια που συμβαίνουν στους πρώτους μήνες της ζωής. Στη συνέχεια, γύρω στον χρόνο, το παιδί φυσιολογικά πριν μιλήσει, κάνει χειρονομίες, αναπτύσσει την εξολεκτική και στη συνέχεια τη λεκτική επικοινωνία, διαχωρίζει τους οικείους από τους ξένους. Σε πιο μεγάλη ηλικία κάνει παιχνίδι προσποίησης, μιμείται δηλαδή τους γονείς του, επικοινωνεί διαδραστικά εκτός από τους γονείς και με παιδιά της ηλικίας του. Η κοινωνική ανάπτυξη δεν είναι σημαντική μόνο για την κοινωνικότητα των παιδιών, που επίσης είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι σημαντική και για άλλα πράγματα, όπως η μάθηση, όπως η συνεργασία, όπως η ικανότητα ανάπτυξης διαλόγου, η ικανότητα να μάθει να μοιράζεται, αυτό το κοινωνικό μοίρασμα, να μπορεί να καταλαβαίνει το κοινωνικό πλαίσιο, το οποίο συμβαίνει μέσα σε μία τάξη, το να μπορεί να προσαρμοστεί σε ομάδες σε πιο μεγάλη ηλικία. Στην πορεία προς την ενήλικη ζωή, η κοινωνική συναισθηματική ανάπτυξη είναι αυτό που συνδέεται με τη λεγόμενη συναισθηματική νοημοσύνη, η οποία δεν είναι χρήσιμη μόνο για τις κοινωνικές μας σχέσεις,
είναι πάρα πολύ σημαντική και για τις επαγγελματικές δεξιότητες. Σχετίζεται με την ικανότητα καλής συνεργασίας, με την ικανότητά μας να καταλαβαίνουμε τις προθέσεις και τις επιθυμίες των άλλων, να μπορούμε να μοιραζόμαστε πράγματα. Είναι με τις ηγετικές τάσεις που μπορεί να έχει ένας ενήλικας. Έχει τεράστιες επιδράσεις, όχι μόνο στην κοινωνικότητα, αλλά και στη μάθηση και στην μετέπειτα εργασία. Και επίσης συνδέεται πάρα πολύ στενά με την ηθική ανάπτυξη, η κοινωνική και συναισθηματική ανάπτυξη. Και επίσης συνδέεται και με την σωματική υγεία. Αυτός είναι ο κύκλος της κοινωνικής συναισθηματικής ανάπτυξης στην πορεία του παιδιού προς την ενηλικίωση. Η αγκαλιά και ο θυλασμός, η σωματική επαφή, όπως προκύπτει και από αυτά που είπα προηγουμένως, είναι πολύ σημαντικά για τους πρώτους μήνες της ζωής. Συμβάλλουν στην ανάπτυξη του ασφαλούς δεσμού. Συνδέονται με αμοιβές όπως είναι η παρηγοριά και η σύτηση. Μειώνουν τις συμπεριφορικές και βιοφυσικές εκδηλώσεις του στρες, μειώνουν τον καρδιακό ρυθμό, τους καρδιακούς παλμούς, τις αναπνοές. Ταυτόχρονα ενισχύουν τον αντιληπτικό λόγο, καθώς το παιδί, πολλές φορές όντας και σε στενή επαφή με τη μητέρα ή τον πρωταρχικό φροντιστή, είναι πιο πιθανό να μιλάει, να εκτίθεται στη γλώσσα και να εκτίθεται στα κοινωνικά ερεθίσματα, στις εκφράσεις, στον τόνο της φωνής του γονέα. Υποστηρίζεται η γνωστική του ανάπτυξη και σε βάθος χρόνου βελτιώνεται και η υγεία του παιδιού και του ενήλικα βέβαια. Εδώ για τις μικρές ηλικίες συνολικά φαίνεται ότι ο πιο κατάλληλος τρόπος γονεϊκότητας είναι αυτό που λέμε ευαίσθητη γονεϊκότητα, sensitive parenting. Και όταν λέμε ευαίσθητη, εννοούμε την συγχρονισμένη, λεπτό προς λεπτό προσαρμογή του γονέα στα σήματα του βρέφους. Θα πρέπει να έχει κανείς υπόψη του ότι το βρέφος κλαίει ή φωνάζει, γιατί αυτός είναι ο μοναδικός τρόπος επικοινωνίας που έχει, ειδικά στους πρώτους μήνες της ζωής. Ο γονέας θα πρέπει λεπτό προς λεπτό να προσαρμόζεται στα σήματα του βρέφους, στις ανάγκες του βρέφους. Και αυτό, ειδικά για τους πρώτους μήνες, έχει φανεί ότι επηρεάζει θετικά την κοινωνική ανάπτυξη, την νοητική ανάπτυξη, βελτιώνει την κοινωνική προσαρμογή, βελτιώνει την ενσυναίσθηση, τη ρύθμιση του συναισθήματος, τη δημιουργική συμβολική σκέψη και ελαττώνει τον κίνδυνο για προβλήματα ψυχικής υγείας. Αυτό γίνεται στον πρώτο χρόνο της ζωής, μέχρι τα μεγάλα βρέφη, δηλαδή μέχρι τους 8-9 μήνες, όπου εκεί που τα βρέφη αρχίζουν να καταλαβαίνουν στις μεγάλες ηλικίες το όχι και που εκεί κάπου μπορούν να αρχίσουν να μπαίνουν, ας πούμε, τα πρώτα αναπτυξιακά κατάλληλα πάντα όρια. Θα ήθελα να πω για την οκιτοκίνη, την ορμόνη αυτή της γονεϊκότητας και το ρόλο της στο σύστημα υποστήριξης της κοινωνικής ανάπτυξης. Η οκιτοκίνη είναι η ορμόνη που την ξέρουμε, η οποία επάγει τον τοκετό και τη γαλουχία, αλλά συνδέεται επίσης και με την αναγνώριση προσώπων, την αναγνώριση συναισθημάτων, εκφράσεων προσώπου, με την κοινωνική προσέγγιση, την επαγωγή του αισθήματος εμπιστοσύνης και φιλίας, την αύξηση της ενσυναίσθησης και ενισχύει το δεσμό μεταξύ γονέα και παιδιού. Η οργάνωση της ορμόνης αυτής από τον εγκέφαλο του βρέφους εξαρτάται από τη γονεϊκή φροντίδα. Η οκιτοκίνη κατευθύνει το βρέφος να επιλέξει τα κοινωνικά σήματα, σχηματίζοντας τη διάδα του δεσμού. Ο τρόπος που θα οργανωθεί το δίκτυο της οκιτοκίνης στον εγκέφαλο του βρέφους είναι και η βάση για την ανάπτυξη ενός υγιούς ενήλικα. Είναι η βάση για την επόμενη γενιά. Όταν δηλαδή το βρέφος οργανώνει με έναν
κανονικό τρόπο τα συστήματά του, τα βιολογικά και τα συμπεριφορικά του συστήματα, με βάση τη γονεϊκότητα, αυτό, και εφόσον βέβαια δεν προκύψουν δραματικές αλλαγές στην πορεία του, είναι η βάση για την ανάπτυξη του συστήματος γονεϊκότητας του ίδιου του παιδιού όταν θα μεγαλώσει και για την επόμενη γενιά. Αυτή είναι κάπως η μεγάλη εικόνα από αυτά που είπα προηγουμένως. Η βάση μας είναι ότι υπάρχουν οι λεγόμενες κρίσιμες και ευαίσθητες περίοδοι. Οι κρίσιμες και ευαίσθητες περίοδοι είναι εκείνες στις οποίες ο εγκέφαλος του μικρού παιδιού έχει εξάρτηση από το περιβάλλον, περισσότερο από αυτό που είναι εγγενές, όχι περισσότερο, σε πολύ μεγάλο βαθμό, εν πάση περιπτώσει. Υπάρχει το φαινόμενο του βιοσυμπεριφορικού συγχρονισμού ανάμεσα στο γονέα και στο βρέφος, όπου το βρέφος συντονίζεται με τον ενήλικα και με το είδος της γονεϊκότητας που ασκεί ο ενήλικας, ανταλλάσσοντας πολλά μικρά σήματα μέσω του δέρματος, της επαφής, της αφής, της ομιλίας. Είναι το σύστημα της οκυτοκίνης, το οποίο ενισχύει τη γονεϊκότητα, αλλά βοηθάει και την οργάνωση του δικού του συστήματος οκυτοκίνης για το βρέφος. Είναι το φαινόμενο της εγκεφαλικής πλαστικότητας, τόσο στο βρέφος και στο μικρό παιδί, όσο και στον ενήλικα, και η προσαρμογή συνολικά του βρέφους στον τρόπο που ασκεί κάποιος τη γονεϊκότητα, αλλάζει τα βασικά νευροβιολογικά συστήματα του βρέφους και αποτελεί τη βάση για το μετέπειτα συναισθηματικό και συμπεριφορικό του ρεπερτόριο. Και εδώ υπάρχουν δύο σημεία τα οποία είναι σημαντικά. Το ένα είναι ότι αυτό όλο το πλαίσιο αποτελεί μια μοναδική ευκαιρία αποτελεσματικών παρεμβάσεων. Είναι δηλαδή ένα πλαίσιο στο οποίο είναι πάρα πολύ θετική, πάρα πολύ σημαντική η ενίσχυση της γονεϊκής φροντίδας, η αύξηση της πατρικής εμπλοκής, η προαγωγή του θυλασμού και της σωματικής επαφής με το βρέφος και η προαγωγή αυτού που γενικά λέμε ευαίσθητη γονεϊκότητα. Είναι λοιπόν μια ευκαιρία, ένα παράθυρο ευκαιριών. Από την άλλη, είναι μια περίοδος στην οποία θα πρέπει κάποιος να έχει πάντα στο νου του και να ανιχνεύσει τα αρνητικά, αυτά τα οποία μπορεί να έχουν δυσμενείς επιδράσεις στην ανάπτυξη. Και κάποια από αυτά μάλλον, είναι η μητρική κατάθλιψη, η οποία είναι και πολύ συχνή και η οποία έχει δυσμενή επίδραση στην ανάπτυξη του βρέφους. Είναι ο αποχωρισμός, ο οποίος δυστυχώς συμβαίνει κάποιες φορές, χωρίς να το θέλει κανείς, και είναι και ο κίνδυνος για κακοποίηση και παραμέληση του παιδιού. Και με αυτά να ολοκληρώσουμε τη δεύτερη ενότητα για τον δεσμό και την γονεϊκότητα και να περάσουμε σε ερωτήσεις. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρεβανίδου. Οι ερωτήσεις είναι πάρα πολλές. Εμείς με το χρόνο που έχουμε θα έχουμε ομαδοποιήσει κάποια ερωτήματα για να μπορέσουμε να απαντήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα. Μιλήσατε για το πόσο σημαντική είναι η διάδραση μητέρας βρέφους και το να είναι σταθερά διαθέσιμη μητέρα. Έχουν έρθει λοιπόν κάποια ερωτήματα για τις μητέρες που εργάζονται και πώς μια μητέρα που εργάζεται μπορεί να είναι σταθερά διαθέσιμη, πόσος χρόνος είναι επαρκής να έχει μια μητέρα με ένα παιδί και αν υπάρχει κάποιος άλλος που μπορεί να αντικαταστήσει τη μητέρα όσες ώρες αυτή απουσιάζει από το βρεφάκι. Ναι, φυσικά και μπορεί κάποιος να αντικαταστήσει. Αυτό σταδιακά έχει γίνει κατανοητό πόσο σημαντικός είναι ο πρώτος χρόνος της ζωής ακριβώς για το σημείο αυτό της διάδρασης και γι' αυτό και το ιδανικό είναι για μια μητέρα να είναι όσο περισσότερο χρόνο μπορεί στο σπίτι της και αν μπορεί να εργάζεται με άλλους τρόπους και αν μπορεί για αυτό το χρόνο μόνο να ελαχιστοποιήσει τις υπόλοιπες υποχρεώσεις της όσο αυτό είναι εφικτό, νομίζω ότι και η νομοθεσία βοηθάει σε αυτό πια, σε πολλές περιπτώσεις. Ο στόχος είναι τουλάχιστον ο πρώτος χρόνος να είναι ένας χρόνος αφοσίωσης στο μικρό βρέφος. Αυτό είναι το ιδανικό
Το ιδανικό βέβαια δεν είναι αυτό το οποίο συμβαίνει πάντα. Επίσης, εκτός του ότι δεν υπάρχει χρόνος και υπάρχει εργασία, υπάρχει πολλές φορές και η κούραση και η εξάντληση του γονέα και η αϊπνία και ασφαλώς άλλα άτομα μπορούν να αντικαταστήσουν το γονέα, να έχουν το ρόλο του δευτερεύοντα φροντιστή, αλλά και τριτεύοντα φροντιστή και όχι μόνο μπορούν να βοηθήσουν, αλλά και πρέπει να βοηθήσουν. Γιατί αφενός αυτό είναι η ιδανική περίοδος, όπως είπα, για τη διάδραση, αφετέρου ρεαλιστικά όσο και αν έχει κάποιος, ακόμα και αν είχε κάποιος όλο αυτό το χρόνο στη διάθεσή του, είναι και πολλές φορές και η κούραση και η εξάντληση που δεν βοηθάει. Άρα, ναι, ασφαλώς υπάρχουν και άλλα πρόσωπα στην ζωή του παιδιού τα οποία παίζουν ρόλο και μπορούν να βοηθήσουν με πολύ ουσιαστικό τρόπο και αυτό είναι το ρεαλιστικό, είναι αυτό το οποίο γίνεται στην πράξη. Από εκεί και πέρα, όσο μπορεί περισσότερο μία μητέρα να αφιερώσει χρόνο στο παιδί της, ειδικά τον πρώτο χρόνο, αυτό είναι μία επένδυση για όλη την υπόλοιπη, όχι μόνο ζωή του παιδιού, αλλά και ζωή και της μητέρας και της οικογένειας. Πολύ ωραία. Αναφερθήκατε στα πατρικά δίκτυα και στο πώς στα ομόφυλα ζευγάρια που μεγαλώνουν παιδιά. Έχουν υπάρξει μελέτες που να δείχνουν πώς επηρεάζεται η ανάπτυξη του παιδιού όταν μεγαλώνει σε τέτοιο οικογενειακό πλαίσιο και πώς επηρεάζεται ενδεχομένως και η σεξουαλικότητά τους? Υπάρχουν μελέτες, όχι πάρα πολλές, αλλά αρκετές, οι οποίες έχουν γίνει σε παιδιά με ζευγάρια γονείς του ιδίου φύλου και οι οποίες έχουν δείξει ότι στα βασικά τους χαρακτηριστικά δεν διαφέρουν από τα παιδιά που μεγαλώνουν με γονείς διαφορετικού φύλου. Επίσης, δεν έχουν ανιχνευτεί σε μεγαλύτερο βαθμό συναισθηματικά ή συμπεριφορικά προβλήματα. Αυτά δείχνουν οι πρώτες μελέτες που έχουν συγκρίνει ομάδες παιδιών που έχουν μεγαλώσει με τους ίδιους γονείς. Και αυτές, μάλιστα, οι μελέτες έχουν γίνει με έναν τρόπο, με εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε έτσι και αλλιώς και είναι στανταρισμένα και αξιόπιστα. Επίσης, αν και δεν υπάρχουν και πάρα πολλά δεδομένα, κάποια πρόσφατα στοιχεία δείχνουν ότι δεν φαίνεται να επηρεάζεται και η προτίμηση και η σεξουαλική προτίμηση. Αυτό βέβαια θέλει σε βάθος χρόνου να δει και στην περαιτέρω ζωή, αλλά πάντως σε νέους ενήλικες που έχουν μεγαλώσει με γονείς του ιδίου φύλου, επίσης φαίνεται ότι, και μάλιστα η μελέτη αυτή έδειξε ότι τα παιδιά που έχουν μεγαλώσει από γονείς του ιδίου φύλου άντρες, είχαν ένα παρόμοιο προφίλ με τα παιδιά που μεγάλωναν από γονείς διαφορετικού φύλου, πατέρα και μητέρα. Ήταν πιο κοντά δηλαδή αυτές οι δύο ομάδες. Αλλά γενικά πάλι δεν φαίνεται να υπάρχουν στοιχεία που να δείχνουν ότι επηρεάζεται και η προτίμηση. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά τα επιστημονικά δεδομένα. Άλλη μια ερώτηση, όχι μάλλον μία, άλλες πολλές ερωτήσεις που δεχόμαστε έχουν να κάνουν με τη συγκυρία στην οποία ζούμε, στην πανδημία. Μας ρωτάνε λοιπόν ότι απέχουμε μαζί με το παιδί μας από επαφές με τον κοινωνικό μας περίγυρο, με άλλους ανθρώπους, λόγω όλων αυτών των μέτρων που έχουν πάρθει και κατά πόσο αυτό έχει αντίκτυπο στην κοινωνικοποίηση του παιδιού. Μιλάμε, νομίζω το ερώτημα αφορά κυρίως παιδιά που δεν πάνε ακόμα έστω στον παιδικό σταθμό ή έχουν εκ των πραγμάτων κάποιες κοινωνικές επαφές για πιο μικρά παιδάκια. Αν αυτό θα επηρεάσει τη γενικότερη ανάπτυξη και την κοινωνικοποίησή του. Αυτό είναι ένα θέμα που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και θα το δει κανείς με αξιοπιστία σε βάθος χρόνου. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή μόνο υποθέσεις μπορούμε να κάνουμε. Έχουμε κάποια δεδομένα, να σας πω για κάποια δεδομένα από τον ελληνικό πληθυσμό για το πρώτο lockdown, που δείχνουν ότι σχεδόν όσον αφορά τις αλλαγές στα παιδιά, δεν προέκυψαν πάρα πολλές αλλαγές όσον αφορά τη συναισθηματική ανάπτυξη, την κοινωνικοποίηση κτλ. Αλλά ήταν μικρό χρονικό διάστημα, όπως θυμάστε. Τώρα για την δεύτερη φάση, που δεν ξέρουμε και τι άνοιγμα έχει μπροστά, δεν ξέρω ποια θα είναι τα αποτελέσματα, γιατί όλα αυτά είναι θέματα τα οποία όσο και αν εμείς υποθέτουμε, θα πρέπει κανείς να τα μετρήσει στην πράξη. Δηλαδή την απάντηση θα τη δούμε μέσα από την έρευνα σε κάποιο διάστημα από τώρα.
Αν όμως το διάστημα αυτό είναι μικρό, αν δηλαδή το διάστημα που στερείται η κοινωνικοποίηση είναι μικρό, πιθανώς δεν έχει ιδιαίτερα βλαπτική επίδραση. Αντίθετα, υπάρχουν και κάποιες ευκαιρίες, κάποιες δηλαδή ευκαιρίες με την έννοια ότι στην περίοδο αυτή είναι οι γονείς πιο κοντά στα παιδιά, δίνονται περισσότερες ευκαιρίες για να αλληλεπιδράσουν οι γονείς με τα παιδιά, να κάνουν πράγματα μαζί, να διαβάσουν βιβλία, να περάσουν χρόνο. Μία δύσκολη πιθανώς ομάδα να είναι τα λίγο πιο μεγάλα παιδιά και οι έφηβοι, γιατί σε αυτή την ηλικία δεν είναι οι γονείς τα πιο σημαντικά πρόσωπα, αλλά είναι, σε μεγάλο βαθμό είναι οι φίλοι και είναι οι επιρροές και οι επιδράσεις που δέχονται από τους φίλους και από τις παρέες, που φαίνεται ίσως να έχει κάποιο έτσι, ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τους εφήβους και τα πιο μεγάλα παιδιά. Και για τώρα, ένας τρόπος που συστήνεται και από φορείς όπως είναι, ας πούμε, η Αμερικανική Παιδιατρική Ακαδημία και πιο επίσημοι φορείς, είναι ότι παρότι λέμε ότι η χρήση των ψηφιακών μέσων πρέπει να είναι έως και μηδαμινής στην προσχολική ηλικία, δηλαδή είναι περίπου μέχρι 1 ώρα την ημέρα για αυτές τις ηλικίες, λένε ότι όταν η χρήση ψηφιακών μέσων είναι για επικοινωνία με αγαπημένα πρόσωπα, είναι εντάξει, συστήνεται για τις μικρές ηλικίες. Δηλαδή, καθόλου χρήση τάμπλετ, όχι χρήση τηλεόρασης, όχι YouTube, όχι έκθεση σε ψηφιακά μέσα, αλλά για να μιλήσεις με τον παππού και τη γιαγιά ή για να μιλήσεις με ένα άλλο παιδάκι, λίγη ώρα βέβαια πάντα, είναι εντάξει. Και αυτός μπορεί κανείς να είναι ένας τρόπος, αλλά ελπίζουμε ότι το διάστημα αυτό του δεύτερου οπλισμού δεν θα είναι τόσο μεγάλο ώστε να δούμε αρνητικά αποτελέσματα. Αυτό το ελπίζουμε όλοι και με την τοποθέτησή σας για τις οθόνες απαντήσατε και σε πολλές ακόμη ερωτήσεις, άρα νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε στην παρουσίαση. Ωραία. Λοιπόν, το τρίτο μέρος της παρουσίασης περιέχει κάποιες βασικές γνώσεις πάνω στην ανάπτυξη του παιδιού. Δηλαδή, κάποια από τα βασικά αναπτυξιακά στάδια και ορόσημα, όπως λέμε. Αυτό είναι σαν προϋπόθεση, γιατί, όπως λέμε, για τα παιδιά θα πρέπει να έχουμε πάντα προσδοκίες αναπτυξιακά κατάλληλες, θα πρέπει να έχουμε παιχνίδι αναπτυξιακά κατάλληλο και όρια αναπτυξιακά κατάλληλα. Αυτό το αναπτυξιακά κατάλληλο προϋποθέτει ότι έχουμε κάποια βασική γνώση πάνω στην στοιχειώδη ανάπτυξη του παιδιού, ειδικά στις μικρές ηλικίες. Αυτά τα στάδια και τα ορόσημα τα χρησιμοποιούμε για τα βρέφη και για τα νήπια. Δεν τα χρησιμοποιούμε στα πιο μεγάλα παιδιά, ούτε στο δημοτικό, ούτε στο γυμνάσιο. Είναι οι δεξιότητες που κατακτά ένα παιδί και λέμε ότι έφτασε σε αυτό το ορόσημο ή στο άλλο ή στο παράλληλο. Όλα αυτά τα ορόσημα τα εξετάζουμε ξεχωριστά για τον κάθε ένα τομέα της ανάπτυξης. Και επίσης, παρότι μιλάμε για στάδια, στην πραγματικότητα η ανάπτυξη είναι μια συνεχής διαδικασία. Τα στάδια τα λέμε και τα ονομάζουμε εμείς. Μεγαλώνοντας λοιπόν τα παιδιά αυξάνονται σε μέγεθος, στο σώμα, στα μέρη τους. Αυτές οι αλλαγές είναι ποσοτικές, τα μετράμε πόσα κιλά είναι, πόσο ύψος έχει, πόσο μεγάλωσε το κεφαλάκι και ταυτόχρονα μαζί με τη σωματική αύξηση τα παιδιά εξελίσσονται, δηλαδή προοδευτικά αλλάζουν, προσαρμόζονται. Η ανάπτυξη στην πραγματικότητα είναι μια διαδικασία προσαρμογής. Οι αλλαγές αυτές είναι ποιοτικές και δεν τις μετράμε με αριθμούς, τις μετράμε με παρατηρήσεις, με ερωτηματολόγια και παίρνοντας πληροφορίες από εσάς τους γονείς. Μιλώντας λοιπόν για τους τομείς της ανάπτυξης, θα πρέπει να πω ότι για τα παιδιά, τα βρέφη και τα παιδιά προσχολικής ηλικίας, οι τομείς της ανάπτυξης είναι 4. Είναι η κινητικότητα, την οποία την χωρίζουμε σε λεπτή και αδρή, όπως λέμε. Η αδρή κινητικότητα είναι αυτή που έχει σχέση με τη στήριξη του κορμού, με τη βάδιση, με το να ανεβαίνει σκάλες, να κάνει ποδήλατο κτλ.
Η λεπτή κινητικότητα κυρίως έχει να κάνει με η ανάπτυξή της εξαρτάται από την όραση, γιατί αυτές οι λεπτές δεξιότητες του χεριού βασίζονται σε αυτό το συντονισμό. Και είναι στην αρχή το πώς ένα μικρό βρεφάκι, ας πούμε, πιάνει ένα μικρό αντικείμενο, μετά πιάνει το κουτάλι, μετά πιάνει το μολύβι και γράφει, και γενικά αυτές οι λεπτές δεξιότητες. Ο δεύτερος τομέας είναι η επικοινωνία και η επικοινωνία περιλαμβάνει τον αντιληπτικό και τον εκφραστικό λόγο. Ο αντιληπτικός λόγος δεν είναι ταυτόσιμος με την νοημοσύνη, όπως έτσι επιφανειακά μπορεί να νομίζει κανείς. Είναι το πόσο κατανοεί ένα παιδί τον προφορικό λόγο. Μπορεί, σαφώς η γλώσσα έχει σχέση με την νοημοσύνη, αλλά δεν είναι το ίδιο. Ο αντιληπτικός λόγος, λοιπόν, αναφέρεται μόνο στην κατανόηση του προφορικού λόγου. Ο εκφραστικός λόγος είναι η ικανότητά μας να μιλάμε και να εκφραζόμαστε και σε πιο μεγάλη ηλικία είναι και ο γραπτός λόγος. Ο τρίτος τομέας είναι η κοινωνική συναισθηματική ανάπτυξη, για την οποία σας ταλαιπώρησα αρκετά νωρίτερα, μιλώντας για τις κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες των παιδιών. Αυτό βοηθάει την κοινωνική ανάπτυξη, τη συναισθηματική αναγνώριση, αλλά και όλα τα άλλα που είπαμε προηγουμένως, το να καταλαβαίνει ένα παιδί το κοινωνικό πλαίσιο, να μαθαίνει, να συνεργάζεται, σχετίζεται με την ανάπτυξη της ηθικής και είναι ο τομέας που τον συζητήσαμε λίγο περισσότερο προηγουμένως. Και ο τέταρτος τομέας είναι η νοητική λειτουργία και προσαρμογή, η νοητική ανάπτυξη, που περιλαμβάνει τις νοητικές, όπως λέμε, δεξιότητες, τις οποίες δεν μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να τις μετρήσουμε στα μικρά παιδιά και στα βρέφη. Πιο εύκολα μπορούμε να τις μετρήσουμε σε μεγαλύτερα παιδιά. Είναι όμως εδώ όλες οι νοητικές λειτουργίες, η λογική κρίση και οι λεγόμενες επιτελικές λειτουργίες, όπως είναι η μνήμη, η προσοχή και άλλες, που αναπτύσσονται κυρίως μετά την προσχολή, προς το τέλος της προσχολικής ηλικίας και μπαίνοντας στο δημοτικό, οι συγκεκριμένες. Να μιλήσω τώρα για τον κάθε τομέα ξεχωριστά, ξεκινώντας από τη γλώσσα, την ανάπτυξη της γλώσσας, που εμπίπτει στην επικοινωνία. Εδώ, λοιπόν, ένα βρέφος, έτσι, από τους 7 περίπου μήνες, μπορεί πριν μιλήσει, να κάνει γεια, να κάνει χειρονομίες, να δείξει και μπορεί να λέει απλές συλλαβές που τις λέμε μπαμπάλισμα. Αυτές οι μικρές φωνούλες που βγάζουν τα βρέφη, γύρω στους 7-8 μήνες, τις λέμε, είναι κάτι σαν πρόδρομος ουσιαστικά της ανάπτυξης της ομιλίας και πρέπει να έχουν και φωνήεντα. Είναι δηλαδή φωνούλες που έχουν σύμφωνα και φωνήεντα. Αυτό το επικοινωνιακό ρεπερτόριο, δηλαδή οι χειρονομίες, οι κινήσεις, η κατάδειξη, οι απλές μικρές λεξούλες, είναι η προϋπόθεση για να μπορέσει ένα παιδί να μιλήσει. Αν δεν συμβεί αυτό, δεν μπορεί να έρθει η ομιλία. Η ομιλία έρχεται μετά από όλα αυτά. Γι' αυτό και η επικοινωνία είναι στενά συνδεδεμένη με την κοινωνικότητα. Στους 6 με 9 μήνες μπορεί ένα βρέφος να πει μία λέξη, αλλά σωστά και με νόημα θα την πει στους 7 με 13. Όταν ρωτάμε πότε είπε ένα παιδί μία λέξη, την πρώτη λέξη με νόημα, αυτό το με νόημα εννοούμε μία λέξη με την οποία να θέλει να επικοινωνήσει, να έχει επικοινωνιακή πρόθεση, ή δηλαδή να φωνάξει κάποιον ή να δείξει κάτι, γιατί να επαναλάβει μία λέξη μπορεί να την επαναλάβει και πιο μικρό. Αυτό όμως δεν έχει στις ομιλίες. Στη συνέχεια, στον 18 με 24 μήνες, λέει πολλές απλές λέξεις, λέει και δείχνει το όχι, δείχνει αυτά που θέλει, δείχνει εικόνες. Στα 2 έτη λέει ονόματα οικείων προσώπων, λέει ονόματα από μέρη του σώματος, κάνει προτάσεις με 2 ή 4 λέξεις, ακολουθεί απλές οδηγίες. Στα 3 έτη ακολουθεί οδηγίες με 2 ή 3 βήματα,
καταλαβαίνει το πάνω, το κάτω, το μέσα, λέει το όνομα, την ηλικία του και το όνομα ενός φίλου, είναι αρκετά κατανοητό από ξένους, κάνει συζήτηση με 2 ή 3 προτάσεις. Στα 4 έτη γνωρίζει κάποιους γραμματικούς κανόνες, μπορεί να τραγουδήσει και να πει ένα ποίημα από μνήμης και να πει μια μικρή ιστορία. Στα 4 λέμε ότι περίπου ένα παιδάκι 4 χρονών θα πρέπει να μιλάει κάπως όπως να είναι κατανοητό μάλλον από ξένους και να μιλάει αρκετά καλά. Στα 5 θέλουμε να μιλάει και καθαρά, να έχει ξεπεράσει δηλαδή και τα προβλήματα, τις πιθανές αρθρωτικές δυσκολίες, να λέει μια ιστορία με πλήρεις προτάσεις, να λέει το όνομα και τη διεύθυνσή του. Στην κινητική ανάπτυξη τώρα, κάποια από τα βασικά λεγόμενα ορόσημα είναι όταν ένα παιδάκι γυρίζει από την ύπτια στην πρινή θέση, δηλαδή από μπρούμητα ανάσκελα, και αυτό ξέρουμε ότι συμβαίνει στους πρώτους μήνες της ζωής, από τους 2 στους 6 μήνες. Στους 5 με 7,5 μήνες κάθεται, ανεξάρτητα, χωρίς να στηρίζεται, και είναι και η ηλικία περίπου που αρχίζουμε και τις στερεές στροφές. Στους 8 με 10 μήνες μπορεί να στηρίξει το βάρος του με υποστήριξη και να μπουσουλήσει, όχι απαραίτητο το δεύτερο. Στους 11 με 15 μήνες κάνει τα πρώτα βήματα, ανεξάρτητα, χωρίς να στηρίζεται. Στα 2 έτη κλωτσάει και πετάει μπάλα. Και στα 3 έτη μπορεί να κάνει ένα ποδήλατο με 3 ρόδες. Στα 4 ένα δίκυκλο με βοηθητικές. Στα 5-6 χρόνια ποδήλατο χωρίς βοηθητικές ρόδες. Στη λεπτή κινητικότητα, ένα σημαντικό ορόσημο είναι στα μεγάλα βρέφη το να μπορούν να πιάσουν με το δείκτη και τον αντίχειρα μικρά αντικείμενα. Είναι αυτό το πιάσιμο που είναι σαν τσιμπίδα κάπως, για να πιάσουν μικρά αντικείμενα. Στους 13 με 21 μήνες μπορεί να φάει με κουτάλι και να βοηθήσει στο γδύσιμο. Πρώτα βοηθά στο γδύσιμο και μετά στο ντύσιμο. Πρέπει να πω εδώ τώρα ότι πολλές μαμάδες δεν ξέρουν αν τα παιδιά τους μπορούν να φάνε με κουτάλι, γιατί δεν το δίνουν. Στην πραγματικότητα όμως μπορεί ένα παιδί να φάει με κουτάλι και από αυτή τη μικρή ηλικία. Στους 15 με 21 μήνες μπορεί να βάλει 2 κύβους και αυτό εξελίσσεται σιγά σιγά και φτάνει τους 9 κύβους στα 3 έτη. Εκεί περίπου αρχίζει να γράφει και να αντιγράφει γραμμές και κύκλους και εκεί ξεκινά να επιλέγει και χέρι. Στα 5 έτη γράφει γράμματα. Το γράψιμο και η αντιγραφή είναι μια δεξιότητα που δεν ανήκει μόνο στη λεπτή κινητικότητα, είναι και μια ταυτόχρονα νοητική δεξιότητα. Γιατί το να γράφει ένα παιδάκι γραμμές και κύκλους σημαίνει μεν ότι υπάρχει οπτικοκινητικός συντονισμός και η δεξιότητα στη λεπτή κίνηση, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και το planning, ο σχεδιασμός της κίνησης. Το ίδιο ισχύει και για τους κύβους. Είναι λοιπόν πράγματα που μπορεί κανείς να πάρει πληροφορίες όχι μόνο για τις λεπτές δεξιότητες, αλλά και για τις νοητικές τους δεξιότητες. Στην κοινωνική και συναισθηματική ανάπτυξη, στους πρώτους 1-2 μήνες, υπάρχει αυτό το λεγόμενο κοινωνικό χαμόγελο, που είναι η ανταπόκριση του βρέφους στο φροντιστή, όταν μιλάει γελά κάποιος στο βρέφος. Στους 12 μήνες τα βρέφη είναι ντροπαλά ή νευρικά με τους ξένους και κλαίνε όταν φεύγουν οι γονείς τους. Αρχίζουν και επιλέγουν, έχουν αγαπημένα παιχνίδια και αγαπημένα πρόσωπα. Στους 18 μήνες υπάρχει αυτό το λεγόμενο παιχνίδι προσποίησης, όπου μπορεί ένα παιδί να παίξει ένα φανταστικό παιχνίδι, είτε αποδίδοντας σε ένα αντικείμενο μια άλλη ιδιότητα, κάποιες χωρίς αντικείμενα, στα ψέματα. Εδώ αρχίζουν και οι κρίσεις θυμού και εδραιώνονται, ξεκινάνε και κάποιες χειριστικές συμπεριφορές. Μέχρι τα 3 περίπου τα παιδιά παίζουν παράλληλα, όπως λέμε, δηλαδή υπάρχει το λεγόμενο παράλληλο παιχνίδι, το οποίο τα παιδιά δηλαδή τους αρέσει να είναι το ένα με το άλλο, αλλά δεν παίζουν αμοιβαία. Τα ορόσημα της νοητικής ανάπτυξης τώρα, στους 9 μήνες,
Φυσιολογικά, ένα μεγάλο βρέφος παρακολουθεί την πορεία αντικειμένου, όπως λέμε, καθώς πέφτει. Αυτό είναι μια νοητική δεξιότητα. Ψάχνει για πράγματα που κρύβει ένας ενήλικας. Στους 12 μήνες εξερευνά το περιβάλλον, πετώντας, χτυπώντας και κουνώντας αντικείμενα. Μπορεί να βρει κρυμμένα πράγματα. Αυτό είναι η επίγνωση του κρυμμένου αντικειμένου. Αν δηλαδή σε ένα πιο μικρό βρέφος κρύψεις, εξαφανίσεις από το οπτικό του πεδίο ένα αντικείμενο, δεν θα το αναζητήσει. Αυτό είναι μια εξέλιξη των νοητικών του λειτουργιών, ότι μπορεί να καταλάβει ότι υπάρχει και κάτι που δεν το βλέπει. Κοιτάζει τη σωστή εικόνα ή αντικείμενο όταν του το υποδείξουν, όταν του το ονομάσουν. Χρησιμοποιεί τα αντικείμενα με τη σωστή τους χρήση. Στους 18 μήνες γνωρίζει τη χρήση απλών πραγμάτων, γράφει γραμμές. Στα 2 έτη βρίσκει κρυμμένα αντικείμενα, ξεκινά να αναγνωρίζει σχήματα και χρώματα. Στα 4 χρόνια ξέρει κάποια χρώματα και αριθμούς, καταλαβαίνει το μέτρημα, καταλαβαίνει το χρόνο, θυμάται τα μέρη ιστορίας, μπορεί να ζωγραφίσει ένα άτομο με 2 ή 4 μέλη, αντιγράφει κεφαλαία γράμματα, παίζει κάρτες. Στα 5 μετρά 10 αντικείμενα και περισσότερα, ζωγραφίζει άνθρωπο με 6 μέρη σώματος, γράφει λίγα γράμματα και αριθμούς, αντιγράφει τρίγωνα και γεωμετρικά σχήματα, γνωρίζει καθημερινά πράγματα όπως είναι τα χρήματα και το φαγητό. Και έτσι πολύ αδρά και πολύ περιληπτικά και πολύ γρήγορα, φοβάμαι, πέρασα λίγο κάποιες από τις βασικές δεξιότητες των παιδιών, όπως συμβαίνουν και όπως εξελίσσονται στα πρώτα χρόνια της ζωής, και να περάσουμε στις ερωτήσεις. Κυρία Περβανίδου, οι ερωτήσεις είναι πάρα πολλές. Θα τις μοιραστούμε όλες μαζί σας, προκειμένου να τις κωδικοποιήσουμε κάποια στιγμή και να απαντήσουμε όσο περισσότερες γίνεται. Θα ήθελα λιγάκι να εστιάσουμε στο κλάμα. Πολλά ερωτήματα για το κλάμα. Είναι χειριστικό? Πρέπει ο γονέας να ανταποκρίνεται σε κάθε κλάμα του παιδιού? Το κλάμα στις μικρές ηλικίες είναι ο μοναδικός τρόπος που έχει το βρέφος να εκφράσει τις ανάγκες του. Άρα λοιπόν, σίγουρα, όσο το βρέφος είναι μικρό, δηλαδή στο πρώτο διάστημα ζωής, το κλάμα κάτι σημαίνει, κάτι θέλει. Μπορεί να πεινάει, μπορεί να θέλει άλλαγμα, μπορεί απλά να θέλει παρηγοριά, όπως λέμε. Μπορεί να έχει κολικούς και να κλαίει. Ο γονιός θα πρέπει να είναι, όπως λέμε, ευαίσθητος, θα πρέπει να ανταποκρίνεται στο κλάμα του βρέφους. Δεν υπάρχει χειρισμός στα μικρά βρέφη. Δεν κακομαθαίνει ένα παιδί όταν το παίρνεις αγκαλιά. Αυτές οι έννοιες δεν ισχύουν για την βρεφική ηλικία. Και όταν λέμε βρέφη, εννοούμε τα παιδιά μέχρι 1 έτους. Αλλά αυτό ισχύει πιο πολύ για τα μικρά βρέφη, δηλαδή για τα βρέφη μέχρι 6 μηνών. Από εκεί και πέρα, δηλαδή από τους 8-9 μήνες και μετά, εκεί που καταλαβαίνει το όχι, εκεί μπορεί να αρχίσει να γίνεται χειριστικό, εκεί μπορούν να μπαίνουν τα όρια κτλ. Αλλά για τα βρέφη μέχρι 6 μηνών, το κλάμα κάτι σημαίνει. Κάτι σημαίνει και ο γονέας θα πρέπει να ανταποκριθεί σε αυτό. Για τον λόγο αυτό και η Αμερικανική Ακαδημία Παιδιατρικής συστήνει ότι τα βρέφη, ναι μεν θα πρέπει να μην κοιμούνται στο ίδιο κρεβάτι με τους γονείς, αλλά να κοιμούνται στο ίδιο δωμάτιο, σε διαφορετικό κρεβάτι, στην κούνια, ας πούμε, δίπλα στο κρεβάτι των γονιών. Και ένας λόγος είναι για να υπάρχει και να υπάρχει και μια κανονική παρακολούθηση και επιτήρηση, αλλά και ταυτόχρονα να μπορεί και ο γονέας να ανταποκρίνεται στις ανάγκες του βρέφους. Αυτό μέχρι τους 6 μήνες. Για τα μεγαλύτερα παιδιά, ας πούμε στην ηλικία των 2-3. Εκεί αλλάζει τελείως το σενάριο. Δηλαδή, στα 2 και στα 3, ασφαλώς και μπορεί ένα παιδί να είναι χειριστικό. Ασφαλώς και μπορεί να χρησιμοποιεί το κλάμα ή διάφορους άλλους τρόπους για να τραβήξει την προσοχή, όπως λέμε αρνητικά, με αρνητικό τρόπο στους γονείς. Εκεί, αλλά όχι, δεν περιμένουμε μέχρι τα 2 και στα 3. Ξεκινάμε λίγο-λίγο. Τα πρώτα όχι τα βάζουμε γύρω στους 9-10 μήνες. Αυτό έχει να κάνει και με το παιδί και με τη συνθήκη και με πολλές άλλες παραμέτρους. Δηλαδή δεν υπάρχει ακριβώς μια ηλικία που θα πρέπει οπωσδήποτε να ξεκινήσουμε να βάζουμε τα όρια.
Και έχει να κάνει και με το, όταν λέω και με το παιδί, ενώ υπάρχουν και παιδιά που μπορεί να είναι πιο ανώριμα, μπορεί να είναι πρόωρα, παιδιά που μπορεί να είναι ιδιοσυγκρασιακά πιο δύσκολα, να έχουν αυτό που λέμε πιο δύσκολο ταμπεραμέντο. Ανάλογα και με το παιδί και με την κατάσταση, αδρά όμως, ξεκινάμε τα πρώτα όχι, εκεί γύρω στα μεγάλα βρέφη, ας πούμε, μετά τους, 8, 9, 10 μήνες. Το βλέπεις κιόλας ανάλογα με το παιδί και το πόσο εύκολα καταλαβαίνει και πόσο εύκολα μπορεί να προσαρμοστεί στο αρχικό όχι. Αυτά βέβαια νομίζω ότι θα συζητήσουμε στο επόμενο webinar, το οποίο είναι όλο για τα όρια, την πειθαρχία και την επιβράβευση. Αλλά ξεκινήσαμε την ιστορία με τη φυσική της σειρά, μιλώντας κυρίως για τα βρέφη τώρα σήμερα. Ακριβώς. Έχετε απόλυτο δίκιο. Πολλά ερωτήματα δεχτήκαμε για το τι συμβαίνει όταν λείπει ένα γονεϊκό πρότυπο από το σπίτι. Κακώς το διατυπώνω έτσι, όταν λείπει ο πατέρας από το σπίτι ρωτάνε, αλλά θεωρούμε ότι είναι ένα webinar το οποίο απευθύνεται και στους δύο γονείς. Τώρα, όταν λέμε λείπει από το σπίτι, είτε δουλεύει πάρα πολλές ώρες, είτε δεν είναι εν ζωή, είτε το ζευγάρι δεν είναι πλέον μαζί, οπότε το παιδί δεν έχει επαφή. Πολλά ερωτήματα για την ανάπτυξη του παιδιού. Τι ρόλο παίζει στην ανάπτυξη του παιδιού? Αυτά τα είτε βέβαια είναι πολύ διαφορετικά μεταξύ τους. Είπαμε για τους πρωταρχικούς φροντιστές, τους δευτερεύοντες φροντιστές. Εδώ να υποθέσουμε ότι μιλάμε για πατέρες που είναι πάντα ο δευτερεύοντας φροντιστής και ότι γενικά το πατρικό δίκτυο, εγκεφαλικό δίκτυο, είναι κάτι το οποίο θέλει λίγο feedback για να ενεργοποιηθεί. Δηλαδή, θέλει και χρόνο με το παιδί, θέλει και είναι και μια πιο πολύ νοητική διεργασία. Ποικίλει βέβαια και από πατέρα σε πατέρα. Τώρα, ένας πατέρας που λείπει από το σπίτι, για ποιο λόγο? Ένας πατέρας που λείπει γιατί δουλεύει πάρα πολύ. Πρότυπο για τις μικρές ηλικίες δεν λείπει κάποιο πατρικό πρότυπο, ειδικά για τα πολύ μικρά παιδιά. Λείπει όμως σίγουρα ένας δεύτερος φροντιστής. Λείπει σαν δεύτερο χέρι, λείπει για να βοηθήσει τον πρωταρχικό φροντιστή. Μπορεί να λείπει κατά πολλούς τρόπους. Καταλαβαίνουμε βέβαια ότι και η ζωή είναι τέτοια που όλα αυτά που λέμε εδώ σίγουρα δεν γίνονται πάντα, δεν μπορούν να γίνουν πάντα. Τι να πω? Να πω ότι δεν πρέπει να λείπει? Καλό είναι να μην λείπει. Αλλά αυτό όμως ξέρουμε στην πράξη ότι δεν γίνεται πάντα. Καλό είναι να μην λείπει, ενισχύει η γονεϊκότητα του πατέρα, ενισχύει το γονεϊκό ρόλο και της μητέρας, στηρίζει και τη μητέρα, βοηθάει και στην ανάπτυξη του δεσμού ανάμεσα στο παιδί και στον πατέρα. Σαν το πατρικό πρότυπο, στα μικρά παιδιά δεν έχει τόσο σημασία. Πιο πολύ είναι σαν πρόσωπο φροντίδας, σαν δευτερεύοντας φροντιστής, σαν δεύτερο βασικό πρόσωπο φροντίδας, ας πούμε, να το πω έτσι. Πριν σας αποχαιρετήσω και κάνουμε το κλείσιμο, θέλετε λιγάκι να μας δώσετε το στίγμα για το επόμενο webinar που είναι την Τετάρτη 2 Δεκεμβρίου στις 5:30? Για το επόμενο webinar θα πάμε στα λίγο πιο μικρά παιδιά και στο πώς διαμορφώνεται η συμπεριφορά του παιδιού ανάλογα πάλι με τις αντιδράσεις του γονέα. Πώς πρέπει να κάνουμε, με ποιον τρόπο πρέπει να κάνουμε τις αμοιβές, δηλαδή να επιβραβεύουμε τα παιδιά για τα καλά που κάνουν και με ποιο τρόπο, ποιοι τρόποι έχει φανεί ότι είναι αποτελεσματικοί στο να μειώσουμε τις ανεπιθύμητες συμπεριφορές, όπως είναι η κρίση θυμού, η επιθετικότητα, και διάφορα άλλα προβλήματα που εμφανίζονται στα παιδιά μικρής ηλικίας. Άρα όλο το επόμενο webinar κυρίως θα εστιαστεί στις γονεϊκές δεξιότητες που σχετίζονται με την επιβράβευση, με την διαχείριση των κρίσεων θυμού, με
τα tantrums, τα time out, όλα αυτά, δηλαδή όλες τις τεχνικές του συμπεριφορισμού ουσιαστικά. Πολύ ωραία, κυρία Περβανίδου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ωραίο πλαίσιο το οποίο θέσατε και που είστε τόσο επεξηγηματικοί με παραδείγματα. Να πω ότι θα μοιραστούμε μαζί σας όλες τις ερωτήσεις, θα τις κωδικοποιήσουμε και θα βρούμε τρόπο να απαντηθούν και αυτές που τέθηκαν στο email και στο YouTube, στο live streaming, αλλά και στο chat του Zoom. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και τη συνάδελφο. Ευχαριστώ εγώ πολύ για την ευκαιρία που μου δώσατε να, έστω και με αυτόν τον τρόπο, να αλληλεπιδράσω με πολλούς ανθρώπους, γονείς. Κάναμε την αρχή. Θα υπάρξει συνέχεια. Θα τα πούμε την άλλη Τετάρτη, 2 Δεκεμβρίου στις 5.30. Ευχαριστούμε όλους εσάς που συμμετείχατε. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube για να μαθαίνετε πρώτοι για το υλικό που ανεβαίνει, είτε εκπαιδευτικό, είτε παραστάσεις της στέγης. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα.